Καλό σας απόγευμα, κυρίες και κύριοι. Καλώς ήλθατε και σήμερα στις αιχμές. Πριν από μερικές μέρες και συγκεκριμένα το πρωινό της 21ης Οκτωβρίου, στο δρόμο Αβγόρου Φρενάρους έχασε τη ζωή της σε αυτοκινητικό δυστύχημα μια 19χρονη κοπέλα, η οποία πήγαινε στη δουλειά της πρωί-πρωί. Πρόκειται για την Στυλιανή Γιοργαλή. Όσοι είδαμε τις φωτογραφίες και τα πλάνα από τη σκηνή του δυστυχήματος, το μικρό αυτοκίνητο της άτυχης Στυλιανής χρώματος μπλε δεν συνηγορούσε για τόσο σφοδρή και βίαιη σύγκρουση στο προστατευτικό κυκλίδωμα. Τελικά, τόσο από την νεκροψία επί της σωρού που διενήργησαν οι ιατροδικαστές Παπέτα και Ορθοδόξου, όσο και από έκθεση που ετοίμασαν αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους, ο θάνατος της Στυλιανής προήλθε από αιμορραγικό σοκ συνεπία ρήξης ανιούσας αορτής και πνεύμονα από μεταλλικό αντικείμενο. Σύμφωνα με πληροφορίες της εκπομπής, που δεν επιδέχονται αμφισβήτησης, το μεταλλικό αυτό αντικείμενο που προκάλεσε τον θάνατο προήλθε από θράσμα του μηχανισμού του αερόσακου του αυτοκινήτου της άτυχης Στυλιανής. Πριν από 1,5 περίπου χρόνο, ήταν νύχτα της 23ης ξημέρωμα της 24ης Ιανουαρίου, είχαμε ένα άλλο θανατηφόρο ατύχημα, όπου έχασε τη ζωή του ο Κυριάκος Όξινος, ετών μόλις 24. Σύμφωνα με το αστυνομικό δελτίο της επομένης, σε θανατηφόρα οδική σύγκρουση που σημειώθηκε λίγο μετά τα μεσάνυχτα στη Λευκωσία, έχασε τη ζωή του ο Κυριάκος Όξινος, 24 ετών από την έγκομη. Η θανατηφόρα σύγκρουση συνέβη 10 λεπτά μετά τα μεσάνυχτα, όταν το αυτοκίνητο που οδηγούσε ο 24χρονος στη λεωφόρο Γρίβα Διγενή στη Λευκωσία, απέναντι περίπου από το μετόχιο του Κίκου, κάτω από συνθήκες που διερευνώνται, παρεξέκλεινε της πορείας του, ανέβηκε μερικώς στη διαχωριστική νησίδα του δρόμου και στη συνέχεια προσέκρουσε σε παρακείμενο δέντρο. Μετά από 6-7 μήνες, αν θυμόμαστε ήταν Οκτώβριος του 2023, έγινε γνωστό ότι ο θάνατος του Κυριάκου προήλθε από θράσματα του αερόσακου του αυτοκινήτου που οδηγούσε. Έκτοτε, και δεν προκαλεί καμία έκπληξη στην Κύπρο, η ταχύτητα απονομής δικαιοσύνης σε αυτόν τον τόπο εξακολουθεί να χωλαίνει. Ο φάκελος της υπόθεσης βρίσκεται σε κάποιο συρτάρι της νομικής υπηρεσίας. Και στις δύο αυτές περιπτώσεις πρόκειται για τους ελαττωματικούς αερόσακους τύπου Ντακάτα, τους μάθαμε. Η κατασκευάστρια εταιρεία έδρευε στην Ιαπωνία, διέθεσε εκατομμύρια τέτοιους αερόσακους σε πολλές αυτοκινητοβιομηχανίες ανά τον κόσμο. Δεκάδες και εκατοντάδες ατυχήματα από τους ελαττωματικούς της αερόσακους συνέβησαν σε πολλές χώρες του κόσμου. Κάποιες τους διερεύνησαν αυτά τα ατυχήματα πολύ νωρίς. Έγιναν εκατομμύρια ανακλήσεις οχημάτων προς αντικατάσταση αυτών των επικίνδυνων αερόσακων. Κινήθηκαν αγωγές, νομικές διαδικασίες με διεκδικήσεις εκατοντάδων εκατομμυρίων και η Ντακάτα το 2018 μπροστά στην οικονομική αδυναμία κήρυξε πτώχευση. Και ερχόμαστε στην Κύπρο να δούμε τι συμβαίνει. Πόσα τέτοια αυτοκίνητα διαθέτουν τέτοιο ελαττωματικό αερόσακο. Στην αρμόδια Επιτροπή της Βουλής, σήμερα την Επιτροπή Εμπορίου Βιομηχανίας, που για δεύτερη φορά ασχολείται με το συγκεκριμένο θέμα, έγινε αναφορά ότι 12.000 τουλάχιστον τέτοια αυτοκίνητα κυκλοφορούν με τέτοιους αερόσακους και δεν γνωρίζουν οι ιδιοκτήτες ότι θα πρέπει να αποταθούν κάπου για να διορθώσουν ή να αντικαταστήσουν το συγκεκριμένο μηχανισμό. Είναι μαζί μας στο στούντιο ο κύριος Γεώργιος Λουκά. Είναι ο Διευθυντής του Τμήματος Οδικών Μεταφορών Νεοδιορισής. Καλή δύναμη στα νέα σας καθήκοντα, κύριε Λουκά. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Σας ευχαριστώ, κύριε Παγκούτη. Είναι επίσης ο κύριος Αλέξης Άνινος. Ο κύριος Άνινος είναι πρόεδρος του Συνδέσμου Εισαγωγέων Μηχανοκινήτων Οχημάτων. Κύριε Άνινε, καλώς ορίσατε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Είναι επίσης μαζί μας ένας μηχανολόγος μηχανικός, μηχανικός οχημάτων, που διδάσκει την μηχανική οχημάτων, ο δόκτωρ Χαράλαμπος Καπετάνιος. Κύριε Καπετάνιε, καλώς ορίσατε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Έχει φέρει μαζί του και ένα τέτοιο αερόσακο, θα τον επιδείξουμε στη συνέχεια.
Θα έχουμε σε πολύ λίγο παρέμβαση από τον βοηθό διευθυντή του Τμήματος Τροχέας Αρχηγείου, τον κύριο Χάρη Ευρυπίδου, ιδιαίτερα για το τελευταίο δυστύχημα στο Αυγόρου. Θα έχουμε επίσης δύο παρεμβάσεις από την θεία της 19χρονης Στυλιανής Γιοργαλή, την κυρία Χριστίνα Λαζαρή, και από την μητέρα του Κυριάκου Όξινου, την Μαρία Λούι. Γύρω στις 3:30 θα συνδεθούμε με το Υπουργείο Εμπορίου και την Υπηρεσία Προστασίας του Καταναλωτή. Θα είναι μαζί μας ο διευθυντής της, ο κύριος Κωνσταντίνος Καραγιώργης. Έχει ρόλο και λόγο η εν λόγω υπηρεσία. Θα είναι επίσης, θα έχουμε ακόμη μία παρέμβαση τηλεφωνική από τον Πέτρο Ξενοφόντος, πρώην διευθυντή του ΤΟΜ και πρώην υπουργό. Και προς το τέλος, ο κύριος Νίκος Σίκας προείδρευσε τη σημερινή συνεδρία της Επιτροπής Εμπορίου. Θα τον ακούσουμε και αυτό. Ως εκ τούτου υπάρχουν πολλοί προσκεκλημένοι σήμερα. Παράκληση να είναι όσο το δυνατό σύντομες και επί του θέματος οι παρεμβάσεις. Είναι πολύ σοβαρό το υποσυζήτηση θέμα. Αφορά την ασφάλεια πολιτών, παιδιών, νέων κλπ. Κύριε Λουκά, ο λόγος σε εσάς παρακαλώ. Καλό μεσημέρι, κύριε Παρούτη. Σαν μια πρώτη τοποθέτηση, να πω ότι το Τμήμα Οδικών Μεταφορών εφαρμόζει τους κανονισμούς και τις νομοθεσίες που αφορούν για την έγκριση τύπου οχημάτων και εποπτείας της αγοράς, που αφορά και το θέμα των ανακλήσεων. Υπάρχει μια διαδικασία αναφορικά με τις ανακλήσεις, η οποία εφαρμόζεται και έχει ως εξής. Υπάρχει ενημέρωση από διάφορα συμβάντα, από συνεργεία, επιδιόρθωση οχημάτων κλπ. Πανευρωπαϊκά ή και παγκόσμια, θέλετε, τα οποία σε περίπτωση που εντοπίσουν ένα πρόβλημα σε όχημα το οποίο χρήζει διορθωτικές ενέργειες, ας το πούμε, ενημερώνεται τόσο η αρμόδια αρχή που έδωσε την έγκριση τύπου, όσο και η κατασκευάστρια εταιρεία. Υπάρχει μια κοινή απόφαση για τη λήψη διορθωτικών μέτρων και άμεσα ενημερώνεται το σύστημα Safety Gate ή το γνωστό μας RAPEX, το οποίο ήταν προηγούμενο χρονικό διάστημα. Μέσω του συστήματος RAPEX και από τον κατασκευαστή ενημερώνεται ο διανομέας του κατασκευαστή, ο γνωστός μας αντιπρόσωπος, όπως τον ξέρουμε στην Κύπρο, και ξεκινάει η διαδικασία ανάκλησης. Αυτός με τη σειρά του απευθύνεται στο Τμήμα Οδικών Μεταφορών, παίρνει όλα τα στοιχεία επικοινωνίας των ιδιοκτητών των οχημάτων και αποστέλνει επιστολές, είτε συστημένες, είτε και τηλεφωνικά, ενημερώνει τον ιδιοκτήτη για να έρθει το όχημα μέσα Λουκά, για ανάκληση. Πολύ καλά που μας είπατε τη διαδικασία. Ερώτηση. Επί αυτού του θέματος, των περιβόητων, δεν υπάρχει και θέμα εμπορικού λιβέλου. Είπαμε, η εταιρεία έκλεισε των αερόσακων τύπου Ντακάτα. Πότε η Κύπρος κινητοποίησε τον μηχανισμό, πόσα αυτοκίνητα ιδιοκτήτες οχημάτων ενημερώθηκαν εάν υπήρχε γνώση ότι εδιέθεταν τέτοιους αερόσακους, πόσα το έχουν διορθώσει, πόσα κυκλοφορούν στη δρόμο και πόσοι ιδιοκτήτες δεν πήραν καν είδηση, γιατί έχουμε την παράμετρο εισαγωγών οχημάτων από τρίτες χώρες, ενδεχομένως και μεταχειρισμένων, που δεν ξέρει κανένας, κακώς δεν ξέρει, παρακαλώ. Να πούμε ότι η διαδικασία των ανακλήσεων και οχημάτων ξεκίνησε στο Τμήμα το 2011, αναθεωρήθηκε ξανά το 2017. Επί αυτού του θέματος. Όχι, επί αυτού. Γενικά για τις ανακλήσεις. Όχι, δεν θέλουμε γενικά. Αυτού, κύριε Λουκά. Θα έρθω τώρα να πω και τα νούμερα. Απλά λέω σας πώς ακολούθησε. Αναφορικά τα τελευταία χρόνια έχουμε 55.000 ανακλήσεις που αφορούν αερόσακους. Ναι. Ένα όχημα μπορεί να έχει περισσότερες από 2 ή 3 ανακλήσεις που αφορούν τους αερόσακους. Δηλαδή αερόσακων οδηγού, συνοδηγού, αναβάθμιση λογισμικού, παραδείγματος χάρη. Από τα 55.000 ανακλήσεις, οι 52.000 έχουν κληθεί για επιδιόρθωση, αριθμός ανακλήσεων. Από εκεί επιδιορθώθηκαν οι 33.000. Οι άλλες 20. Και στην εφαρμογή, επειδή έχω και μια εφαρμογή, σε περίπτωση που δεν ανταποκρίνεται ο ιδιοκτήτης να φέρει το όχημα ή δεν λαμβάνει την επικοινωνία, τότε οι διανομείς μπορούν μέσω του συστήματος του Τμήματος Οδικών Μεταφορών να βάλουν περιορισμό στον τεχνικό μηχανοκίνητο έλεγχων του οχήματος. Έχουμε περίπου 4.500 τα οποία έχει μπει ο περιορισμός, οχήματα πλέον, όχι ανακλήσεις, οχήματα. Και άρα στην επόμενη φορά που θα πάνε για τεχνικό μηχανοκίνητο έλεγχο, θα ενημερωθούν ότι χρειάζονται να επιδιορθώσουν τις ανακλήσεις για να επανέλθουν για να περάσουν τον τεχνικό έλεγχο. Κύριε Λουκά, μας είπατε 55.000 ανακλήσεις, αλλά δεν ξέρετε αριθμό οχημάτων, διότι ενδεχομένως να αφορά και τρεις. Και τρεις και τέσσερις. Ναι, δεν ξέρουμε πόσα οχήματα, περίπου όχι. Περίπου όχι. Γιατί δεν το ξέρουμε.
Γιατί δεν το ξέρουμε, επειδή ένα όχημα μπορεί να αναφέρονται πάρα πολλές ανακλήσεις στο συγκεκριμένο όχημα, για αυτόν τον λόγο. Εντάξει. Λοιπόν, είπατε ότι έχουν ανταποκριθεί και έγιναν 52.000 ενημερώσεις, εκ των οποίων οι 33.000 ολοκληρώθηκαν και έμεινε ένας αριθμός της τάξης των 19.000. Mm-hmm. Μας είπατε ότι από αυτές που αντιστοιχούν σε 4.500 οχήματα έχει μπει φραγή, έχει μπει υποσημείωση ότι αν πάνε να περάσουν τον έλεγχο, το MOT, θα αντιμετωπίσουν πρόβλημα αν δεν διορθώσουν το θέμα αερόσακο. Η πιο σημαντική ερώτηση. Θεωρείτε ότι μόνο 4.500 αυτοκίνητα κυκλοφορούν σήμερα στην Κύπρο εν αναμονή του τεχνικού ελέγχου που εκεί θα του τσακώσουν και θα τους υποχρεώσουν να το διορθώσουν, ή έχει και άλλες χιλιάδες αυτοκίνητα που ουδείς γνωρίζει? Πάω στο αυτοκίνητο της Θηλιανής. Μιλήσαμε χθες με την οικογένεια. Αυτοκίνητο εισαγωγής μεταχειρισμένο το 2000, αρχές του 2000. Δεν τους είπε κανένας τίποτα. Το 2019 σκότωσε το παιδί τους. Ερώτηση. Υπάρχουν αριθμός αυτοκινήτων που δεν γνωρίζει κανένας ότι υπάρχει το ενδεχόμενο ο αερόσακος αυτός να εκραγεί και να σκοτώσει? Υπάρχει αριθμός. Είναι στην ουσία τα εισαγόμενα από τρίτες χώρες, τα οποία μπορούν να είναι εισαγόμενα τόσο από τις γνωστές μάντρες που ξέρουμε των οχημάτων, μπορεί ή να από είναι ιδιώτες πειρατές του ίδιους. Μπορεί να είναι και ο καθένας που μπορεί να φέρει εισαγωγή το όχημα του, οχήματα τα οποία προέρχονται από Ιαπωνία, Θαϊλάνδη, Σιγκαπούρη, Αυστραλία, Νότιον Αφρική, τα οποία αυτά τα οχήματα δεν περιλαμβάνονται μέσα στο δίκτυο ενημέρωσης του διανομέα. Δηλαδή ο κατασκευαστής δεν ενημερώνει τον διανομέα. Πόσα τα κόβετε αυτά τα αυτοκίνητα, κύριε Λουκά? 12.000, όπως λέχθηκε στη Βουλή σήμερα. Που αφορούν τους ταγάδους αερόσακους, δεν έχουμε γνώση. Δεν έχετε γνώση. Δεν έχουμε γνώση. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Εάν εισάξει οποιοδήποτε ένα αυτοκίνητο, θα πρέπει να το εγγράψει στο Τμήμα Οδικών Μεταφορών. Να πάρει αριθμούς εγγραφής, να ελεγχθεί το όχημα για να καταστεί μέρος του στόλου που κυκλοφορεί στους κυπριακούς δρόμους. Γιατί δεν υποχρεώνεται εκείνη την ώρα ο ιδιοκτήτης ή ο ενδυνάμει ιδιοκτήτης να ελέγξει αυτό το εργαλείο, αυτό το μηχανισμό? Επειδή εφαρμόζονται τους ευρωπαϊκούς κανονισμούς, η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει τέτοια ταγή, ας το πούμε, από τους ευρωπαϊκούς κανονισμούς, ούτως ώστε να ελέγχεται το όχημα για ανάκληση κατά την εγγραφή του. Αλλά υπάρχει δυνατότητα, αν απευθυνθεί ο ίδιος ο ιδιοκτήτης που θέλει να εγγράψει εν δυνάμει ή οποιοδήποτε αυτή τη στιγμή το όχημα του, υπάρχει δυνατότητα να μπορεί να απευθυνθεί στον διανομέα του κατασκευαστή και να λάβει την απαραίτητη πληροφόρηση κατά πόσον το όχημα του βρίσκεται σε ανάκληση. Επαφίεται στον ιδιοκτήτη, δηλαδή. Μάλιστα. Λοιπόν, βάλτε μια τελεία, κύριε Λουκά. Κύριε Άννη, θέλω μια γρήγορη πρώτη τοποθέτηση και θα πάμε στον κύριο Χάρη Ευρυπίδου, παρακαλώ, τον διευθυντή, βοηθό διευθυντή τροχέας αρχηγείου. Καταρχήν, εμείς εκπροσωπούμε, ο σύνδεσμος μας εκπροσωπεί τους γενικούς διανομής των κατασκευαστών. Η δουλειά δική μας όσον αφορά, εμείς ανήκουμε στην ευρύτερη αγορά της Ευρώπης και η δουλειά δική μας όσον αφορά τις ανακλήσεις γίνεται για πάρα πολλά χρόνια τώρα. Τουλάχιστον 20-30 χρόνια που τρέχουμε ανακλήσεις. 20 θυμάμαι εγώ, κύριε Άννη. Μάλιστα. Η διαδικασία που ακολουθούμε είναι η ίδια όπως ακολουθείται σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, από όλους τους γενικούς διανομής των κατασκευαστών. Εμείς ενημερωνόμαστε για τις ανακλήσεις που τρέχουν και αφορούν αυτοκίνητα τα οποία βρίσκονται στην αγορά μας. Και στην προκειμένη περίπτωση μιλούμε για αυτοκίνητα που έχουν ευρωπαϊκή έγκριση τύπου. Και ακολουθούμε τη διαδικασία την οποία περίγραψε ο κύριος Λουκά για να εντοπίσουμε όλα τα αυτοκίνητα με ευρωπαϊκή έγκριση τύπου τα οποία εμπίπτουν σε αυτές τις ανακλήσεις, να πάρουμε τα στοιχεία από το Τμήμα Οδικών Μεταφορών, να επικοινωνήσουμε με τους ιδιοκτήτες των αυτοκινήτων, να στείλουμε τις υπενθυμίσεις και στο τελευταίο στάδιο, έτσι όπως εφαρμόστηκε πριν περίπου 1,5 χρόνο, να υποβάλουμε, σύμφωνα με την απέτηση του τμήματος, να υποβάλουμε τους αριθμούς εγγραφής των αυτοκινήτων που δεν ανταποκρίθηκαν και κατ' επέκταση είναι αυτά το ίδιο το τμήμα τα μπλοκάρει από το επόμενο MOT και τους ενημερώνει με SMS την μια στιγμή. Είναι οι 4.500 που είπε ο κύριος Λουκά ή όχι? Δεν γνωρίζω, δεν έχω εικόνα των αριθμών. Κύριε Άννη, να διευκρινίσουμε ότι εσείς είστε η εισαγωγή καινούριων οχημάτων, έτσι? Μάλιστα. Συνεπώς εσείς έχετε και την υποχρέωση ως εισαγωγέας ενός καινούριου οχήματος να ανταποκριθείτε έτσι ώστε να αποκατασταθεί η οποιαδήποτε τεχνική αστοχία υπάρχει σε ένα όχημα. Σύμφωνα με τις οδηγίες του κατασκευαστή. Σύμφωνα με τις οδηγίες του κατασκευαστή. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Άννη. Κύριε Καπετάνιε,
Προτού πάω σε εσάς, να πάμε στον κύριο Χάρη Ευρυπίδου. Κύριε Ευρυπίδου, καλό σας απόγευμα. Καλό απόγευμα. Λοιπόν, κύριε Ευρυπίδου, δεν ξέρω αν θα μπορείτε να μας επιβεβαιώσετε. Εμείς έχουμε πει ότι περίπου είναι δεδομένο, δεν μπορεί να αμφισβητηθεί, ότι και ο θάνατος της άτυχης 19χρονης από το Αυγόρου προήλθε από τέτοιο ελαττωματικό αερόσακο τύπου Τακάτ. Ναι, ωραία. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι είχαμε δύο περιπτώσεις, όπως είναι οι γνωστές που έχουν δει το φως της δημοσιότητας. Την πρώτη έχουν συμπληρωθεί εξετάσεις και έρευνες από πλευρά της αστυνομίας και η υπόθεση έχει σταλεί στην νομική υπηρεσία για μελέτη και οδηγίες. Έχουν γίνει κάποιες διευκρινήσεις. Συγγνώμη, πότε έχει σταλεί, γιατί μας ενδιαφέρει και μας ενδιαφέρουν τα αντανακλαστικά της νομικής υπηρεσίας του κράτους. Δεν θυμούμαι ακριβώς την ημερομηνία, αλλά να πω ότι ο χρόνος που χρειάστηκε από πλευράς μας είναι ο συνήθις χρόνος που χρειάζεται σε μια περίπτωση θανατηφόρου δυστυχήματος, γιατί θα θανατηφορογείται το ένα και το άλλο. Δηλαδή 5-6 μήνες. 6 μήνες με ένα χρόνο που χρειάζεται, ώστε να πάει να καταλήξει στην νομική υπηρεσία. Θέλει τον χρόνο της νομική υπηρεσία. Κύριε Ευρυπίδου, ο θάνατος του Κυριάκου Όξινου στην έγκομη την 23η-24η Ιανουαρίου του 23 προήλθε από ελαττωματικό αερόσακο. Για τον τελευταίο θάνατο σε αυτοκινητιστικό και με βάση την εμπειρία σας, όποιος το έβλεπε το αυτοκίνητο της άτυχης Τηλιανής, καταλάβαινε ότι δεν μπορεί να τη σκότωσε αυτό το αυτοκίνητο, έτσι. Ναι, δεν μπορούμε να πούμε, δεν επιβεβαιώνουν αυτά που λέτε για την πρώτη, γιατί όπως έχω πει είναι την περίπτωση του Όξινου. Αλλά, όπως είπε, είναι στην νομική υπηρεσία για να αποφασίσει. Αντιλαμβάνεστε ότι για να ειδικά σε περιπτώσεις που γίνονται θανατικές ανακρίσεις, υπάρχει διαδικασία στο δικαστήριο για να διαπιστωθεί στο τέλος και να... Καλά, συγγνώμη, τα ευρήματα της τροχέας... Τα ευρήματα, ναι, είναι οι δύο περιπτώσεις, υπάρχει θέμα να ερώσαμε. Αυτό, κύριε Ευρυπίδου, πείτε το. Σωστό, ναι. Και όχι, εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε και σήμερα στην Βουλή έχουμε αναφέρει ότι βλέποντας τις δύο περιπτώσεις έχουμε δει δύο πράγματα. Το ένα έχει να κάνει με το να ενημερώνεται ο ιδιοκτήτης του οχήματος ότι το όχημα του πιθανόν να έχει κάποιο θέμα και να ελεγχθεί. Και το θέμα της ενημέρωσης κυρίως έχει να κάνει με τα μεταχειρισμένα οχήματα που εισάγονται στην Κύπρο, όχι με τα καινούργια. Γιατί με τα καινούργια είναι πολύ πιο εύκολο. Υπάρχουν οι διανομής εδώ στην Κύπρο, οι οποίες θα ενημερώσουν το τμήμα νομικών μεταφορών και στη συνέχεια πιο κάτω. Το θέμα που παρουσιάζεται και πρέπει να το δει η Βουλή και όλοι οι επηρεαζόμενοι φορείς και υπηρεσίες, τι γίνεται το πρώτο με τα μεταχειρισμένα. Και το επόμενο βήμα που θα έλεγα εγώ, το πράγμα διαπίστωση τέλος πάντων, σημείωση που έχουμε κάνει στην Βουλή σήμερα, είναι με το θέμα του αφού ενημερωθεί ο ιδιοκτήτης, φροντίζει να ελέξει το όχημα του, ξέρει ότι πρέπει να το ελέξει. Προσέξτε, κύριε Ευρυπίδου, ναι. Ακούστε. Εάν έχει ενημερωθεί ότι πρέπει να ελέξει το όχημα του, ασφαλώς έχει μερίδιο ευθύνης και ο ιδιοκτήτης για την αμέλεια. Εδώ υπάρχει υποψία ότι ένας μεγάλος αριθμός ιδιοκτητών μεταχειρισμένων αυτοκινήτων που εισήχθησαν από την αλλοδαπή να μην ξέρουν αυτό το πράγμα. Εσείς ως τροχέα γνωρίζετε πόσα αυτοκίνητα ενδεχομένως να αντιμετωπίζουν όχι, αυτό το πράγμα. Όχι, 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 το έχουμε αναφέρει και στην κανένας δεν γνωρίζει. Κανένας. Ναι, δεν είναι. Εμείς, εάν θα έχουμε κάτι να το γνωρίσουμε μέσα στον δρόμο, θα πρέπει να έρθει από μια βάση δεδομένων που περιλαμβάνει και όλα τα οχήματα. Αυτή η βάση δεδομένων πρέπει από κάπου να δημιουργηθεί, γιατί φαίνεται εκείνα είναι το θέμα, να δημιουργηθεί η βάση δεδομένων να γνωρίζουμε, να γνωρίζουν όλοι. Όμως επαναλαμβάνω και το τονίζω αυτό, θα πρέπει και αυτοί που ενημερώνονται, αλλά και αυτοί που έχουν την υποψία ότι πιθανό να κάνουν τις ενέργειες ούτως ώστε να ελεγχθεί το αυτοκίνητο τους. Διότι μιλούμε τώρα εδώ, μιλούμε για τραυματισμό, σοβαρό τραυματισμό ή θανάσιμο τραυματισμό. Άρα, αν εισποδηγούμε το όχημα, θα πρέπει να φροντίσουμε να δούμε ποια διαδικασία υπάρχει, είτε με έναν απλό τηλεφώνημα να ρωτήσουμε αν το όχημα μας εμπίπτει στις κατηγορίες,
είτε να μπούμε σε μια ιστοσελίδα, σωστή ιστοσελίδα που πρέπει μπορούμε να το έχουμε και στη συνέχεια τη διαδικασία ελέγχου. Αυτό είναι σαν σημείωση και εμπειρία που είχαμε κατά τη διάρκεια τη διερεύνηση των δύο των περιπτώσεων. Για το πού θα καταλήξουν φυσικά αυτές οι υποθέσεις, το έχω πει ότι είναι θέμα της νομικής υπηρεσίας, αλλά και του δικαστηρίου στο τέλος της ημέρας. Εντάξει, αυτό είναι, είπαμε. Η απονομή της δικαιοσύνης στην Κύπρο πάει πολύ καλά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Ευρυπίδου. Ευχαριστώ. Ήταν ο κύριος Χάρης Ευρυπίδου, βοηθός διευθυντής τροχέας αρχηγείου. Κύριε Καπετάνιο, ο κύριος Καπετάνιος, είπαμε, είναι μηχανολόγος, μηχανικός, καθηγητής μηχανικής αυτοκινήτων. Πέντε κουβέντες εν πρώτης και θα πάμε στην κυρία Χριστίνα Λαζαρή. Είναι η θεία της αδικοχαμένης Στυλιανής. Παρακαλώ. Μάλιστα. Καλό απόγευμα και από μένα και παρότι. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Έχω φέρει μαζί μου ένα αεροσάκο να εξηγήσω έτσι λίγο μπροστά στην κάμερα πώς λειτουργεί. Ναι, να το δείξει, να το δείξει. Λοιπόν, και μπορούμε να δούμε και κάποια γραφήματα που μας έχετε προμηθεύσει. Ακριβώς. Έχουμε έναν μεταλλικό κουτί, το οποίο έχει και κάποιον συγκεκριμένο βάρος τέλος πάντων. Μιλάμε για έναν σοβαρό εξαρτήμα δυνατό, το οποίο πάνω έχει δύο σημεία στα οποία ενώνεται ρεύμα από τον εγκέφαλο του αυτοκινήτου όσον αφορά το θέμα της ασφάλειας του οχήματος. Λοιπόν, στην περίπτωση του δυστυχήματος από τους αισθητήρες εξωτερικά του αυτοκινήτου, παίρνει κάποιες εντολές από τον εγκέφαλο ότι το αυτοκίνητο τώρα έχει χτυπήσει αναλόγως των χιλιόμετρων. Δημιουργείται μια ηλεκτροχημική ένωση στο εσωτερικό του αεροσάκου. Δημιουργείται αέριο άζωτο, μάλιστα, το οποίο δημιουργά φουσκώνει την έκρηξη. Αυτή η φούσκα. Φουσκώνει αυτή η φούσκα και μέσα σε κλάσματα, αυτή μιλάμε για περίπου 0,3 δευτερολέπτου. 0,25 μου έχει δεστεί. Εν τέταρτο του δευτερολέπτου βρίσκεται φουσκωμένο αυτό το εργαλείο. Ξεφουσκώνει, διότι όταν έρθουμε μπροστά θα χτυπήσουμε, θα ξεφουσκώσει για να χτυπήσει στο πρόσωπο ή οπουδήποτε αλλού χρειαστεί. Λοιπόν, στις περιπτώσεις των ελαττωματικών αερόσακων, τα κομμάτια λόγω της έκρηξης του μηχανισμού εκρήξεως, αντί να μένουν μέσα στον αεροσάκο, φεύγουν μπροστά, σκίζουν τη σακούλα και έρχονται στον επιβάτη. Απλό. Είτε είναι οδηγός, είτε είναι οδηγός. Νομίζω είναι κατανοητό. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ κύριε Καπετάνιο, θα τα πούμε και στη συνέχεια. Η κυρία Χριστίνα Λαζαρή είναι θεία της 19χρονης Στυλιανής Γιοργαλή. Κυρία Λαζαρή, σας χαιρετάμε, να συλληπιθούμε καταρχήν και να σας πούμε, να σας ρωτήσουμε αν έχετε ενημερωθεί για τα αίτια θανάτου της αδερφότεχνης σας, της ανιψιάς σας. Βασικά έχουμε την νεκροψία που έγινε, η οποία μας είπαν ότι βρέθηκε μεταλλικό αντικείμενο που χτύπησε την κεντρική αυστή της καρδίας του μωρού και πέρασε στον πνεύμονα της. Ναι. Ως εδώ. Ως εδώ. Η αστυνομία μας ενημέρωσε ότι ακόμα διερευνά την υπόθεση. Η διοκτήτης του μοιραίου οχήματος, κυρία Λαζαρή, ήταν η ίδια η Στυλιανή Γιοργαλή ή ο πατέρας της? Ο πατέρας της και το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, ναι, είναι στην οικογένεια από το 2007. Ναι. Και είναι δηλαδή μεταχειρισμένο, εισήχθη μεταχειρισμένο από το εξωτερικό. Μπράβο. Ναι. Είχατε λάβει, συγγνώμη, αν έχετε ενημερωθεί, μάλλον θα το έχετε συζητήσει, η οικογένεια, ο ιδιοκτήτης ενημερώθηκε καθιονδήποτε τρόπο ότι αυτό το αυτοκίνητο θα έπρεπε να είχε ελεγχθεί γιατί φέρει το συγκεκριμένου τύπου αερόσακο? Καμία ενημέρωση από πουθενά. Και να σας πω κάτι. Συγκεκριμένα τούτο το αυτοκίνητο, έχουμε 5 αυτοκίνητα στην οικογένειά μας. Ναι. Δεν ενημερώθηκε ούτε και ένα. Λοιπόν. Και όταν έγινε το συμβάν, γιατί έχει τότε η κόρη μου το ίδιο, έπιασε τηλέφωνο στη συγκεκριμένη εταιρεία και η εταιρεία είπε ότι στην Κύπρο δεν αναγνωρίζονται τα Ιαπωνικά αυτοκίνητα για ενημέρωση. Αυτό, κύριε Λουκά, να το σημειώσετε, παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Λαζαρή. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, κύριε Καπετάνιο, ξανά σε εσάς. Λοιπόν, όσον αφορά, εξηγήσαμε το σημείο αυτό. Η ταχύτητα που γίνεται η έκρηξη και η μόνη φούσκα είναι πάνω από 250 χιλιόμετρα. Δεν προλαβαίνουμε να το σκεφτούμε, κύριε Παρούντι. Γεμίζει γρήγορα και αφαιρείται πίσω ο αέρας. Εν τέταρτο του δευτερολέπτου. Έτσι ακριβώς. Η παραγωγή, να μας δείξει κατά σειρά τις κάρτες, είναι στην αγγλική η τίτλη, αλλά θα είναι κατανοητή, παρακαλώ, να τους δούμε. Παρακαλώ, κύριε Καπετάνιο. Λοιπόν, όπως εξηγήσαμε, μπροστά εκεί που λέει το crash sensor είναι ο αισθητήρας του χτυπήματος. Το σύρμα που πάει στον κριτικό μηχανισμό που ονομάζεται inflator ή αντλία των αερίων,
Και ο αερόσακτος είναι το σημείο που δείξαμε προηγουμένως. Τρία πράγματα είναι. Αισθητήρας, ο εκρηκτικός μηχανισμός και η σακούλα, ο αερόσακτος. Αυτό είναι. Λοιπόν, να δούμε και τον επόμενο παρακαλώ, όπου πλέον ανοίγει ο αερόσακτος. Τον βλέπουμε εδώ. Αυτό που εξηγήσαμε με το πόσο γρήγορα ανοίγει, με την ταχύτητα που ανοίγει και το πώς ξεφουσκώνει στη συνέχεια. Ναι. Λοιπόν, κύριε Λουκά, κύριε Άννινε, κύριε Λουκά, απαντήστε αυτό που είπε η κυρία Χριστίνα Λαζαρίθια της Άτυχης Τηλιανής, ότι τους ενημέρωσαν ότι τα προερχόμενα από την Ιαπωνία μεταχειρισμένα οχήματα δεν είναι στο σύστημα αυτό. Τα οχήματα από τρίτες χώρες γενικότερα. Έτσι. Από τρίτες χώρες δεν είναι στο σύστημα ενημέρωσης του διανομέα. Ναι. Είναι ξεκάθαρο. Αλλά σε περίπτωση δεν είναι ευθύνη όμως και του κράτους, κύριε Λουκά. Είπαμε ότι έχετε αναλάβει προσφάτως τη διεύθυνση του ΙΜΑΤΟΣ. Δεν είναι ευθύνη του κράτους το οποίο εγγράφει αυτά τα οχήματα να βεβαιώσει το κράτος για την καταλληλότητα και την ασφάλεια τους. Να πούμε και γι' αυτό. Για να βεβαιώσει το κράτος. Δηλαδή, μέσω στην εγγραφή να προχωρήσει το κράτος, να κάνει συγκεκριμένο έλεγχο από την οποιαδήποτε χώρα μπορεί να προέρχεται το όχημα, θα υπάρχει άλλο πρόβλημα εκεί, γιατί ό,τι απάντηση και να δώσουμε θα είναι μια εικόνα της στιγμής. Δηλαδή, μπορεί σήμερα το όχημα το συγκεκριμένο, όταν πάει για εγγραφή, να μην έχει ανάκληση, αλλά την ερχόμενη εβδομάδα να υπάρχει ανάκληση. Αυτή η πληροφόρηση δεν έρχεται τους διανομής μέσω του κατασκευαστή. Κύριε Λουκά, δεν είναι καλύτερα εταιρεία... όμως, την ώρα που έρχεται να το εγγράψει να υποχρεούται να ελεγχθεί, αφού είναι αποδεδειγμένο πλέον ότι αυτοί οι αερόσακοι αντί να σώζουν ζωές, όπως λέγαμε το σλόγγαν για τις ζώνες, σκοτώνουν. Δεν έπρεπε προτού το γράψει η Κυπριακή Δημοκρατία και του δώσει αριθμό εγγραφής να το έχει, να υποχρεωθεί ο ιδιοκτήτης να το ελέγξει. Και να ελεγχθεί μπορεί να μην εμπίπτει σε ανάκληση. Δηλαδή, οι ανακλήσεις που έρχονται, έτσι να πούμε, και για τα κάτω, είναι για συγκεκριμένα μοντέλα, είναι για συγκεκριμένα εργοστάσια που είχε η εταιρεία, για συγκεκριμένες χρονολογίες, τα οποία είναι με βάση τον έλεγχο που γίνεται στην έγκριση τύπου, αποφασίζεται ποια θα προχωρήσει σε ανάκληση. Στην Ευρώπη, τι γίνεται στις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης? Γνωρίζουμε για την Αγγλία. Η Αγγλία δεν είναι χώρα μέλος. Και για τη Γερμανία. Θεωρούμε ότι είναι οι χώρες οι οποίες είναι οι πιο. Η Γερμανία, στην ουσία, και η Αγγλία ακολουθούν το σύστημα ενημέρωσης. Δηλαδή, παρέχεται όλη η πληροφόρηση στον διανομέα, στον dealer, και αυτός με τη σειρά του επικοινωνεί άμεσα προς τον ιδιοκτήτη για να προχωρήσει η επιδιόρθωση του οχήματος. Και των εισαγωγών από τρίτες χώρες. Και των εισαγωγών από τρίτες χώρες γίνεται ενημέρωση, ναι. Ενώ εμάς δεν γίνεται. Σε όσα μπορεί να υπάρχει διαθεσιμότητα στοιχείων, γιατί και σε εμάς, κάποιοι διανομής, υπάρχει διαθεσιμότητα στοιχείων. Έτσι. Υπάρχουν κάποιες μάρκες οχημάτων, οι οποίες ναι, μπορεί να λάβουν την ενημέρωση, γιατί έτσι όρισε ο κατασκευαστής από την αρχή. Λοιπόν, μείνετε να πάμε να ακούσουμε. Η κυρία Μαρία Λούι είναι η μητέρα του Κυριάκου Όξινου, 24 χρονών, που χάθηκε πριν περίπου 1,5 χρόνο. Η κυρία Λούι αποδύθηκε σε ένα αγώνα για αυτή την υπόθεση. Μάλιστα εδώ οφείλουμε να πούμε ότι μια πρώτη εκπομπή που έγινε και ήταν ιδιαίτερος ενδιαφέρουσα έγινε από τον συνάδελφο τον Πανίκο, τον Χατσίπανα Γιστορίκ. Κυρία Λούι, καλό σας απόγευμα. Καλό απόγευμα κύριε Παρούτη. Εντάξει, βλέπετε ότι δυστυχώς επαναλήφθηκε το κακό, δεν προλάβαμε, με την άτυχη Στυλιανή. Θέλουμε να μας πείτε εσείς παρακαλώ εντάχει. Γιατί στην αρχή, τουλάχιστον όσοι έχουμε ανατρέξει στα δημοσιεύματα της 24ης Ιανουαρίου του 23, αρχικά μιλούσαν για σφοδρή σύγκρουση που χτύπησε σε παρακείμενο δέντρο. Αρχικά τι σας λέχθηκε ως αιτία θανάτου, παρακαλώ? Εμένα προσωπικά το τι μου λέχθηκε αρχικά ήταν αυτό που έλεγαν τα κανάλια, αλλά μετά από την ιατροδικαστικό πόρισμα, ότι ο Κυριάκος πέθανε από αιμορραγία στον εγκέφαλο κτλ. Από μόνη μου είχα κάνει μια έρευνα, διότι τα χτυπήματα ήταν μόνο στο πρόσωπο, κύριε Παρούτη, και από μόνη μου ανακάλυψα τη λέξη Νακάτα. Ναι. Και θέλω να πω κάτι, γιατί άκουσα τον κύριο Λουκά, και θέλω να το πω δυνατά αυτό το πράγμα,
που έλεγε ότι είναι μόνο για τα αυτοκίνητα από τρίτες χώρες που δεν ειδοποιούν. Λυπάμαι να αναφέρω και να δηλώσω ότι είναι ανυπόσταρη η δήλωση του, γιατί του Κυριάκου το αυτοκίνητο ήταν αγορασμένο από την Κύπρο, από την Αντιπροσωπεία. Καινούριο. Συγγνώμη. Καινούριο. Καινούριο. Είχε ενημερωθεί, κυρία Λούι, ο άτυχος γιος σας ότι έπρεπε να πάει να πάρει αυτό το ευλογημένο αυτοκίνητο? Το αυτοκίνητο το είχε η γιαγιά του, ήταν αγορασμένο στα δώρο προς τη γιαγιά του και δεν ενημερώθηκε κανένας από την οικογένεια μας και το εκρατούσε μετά ο Κυριάκος, κύριε Παρούτη. Είστε σίγουροι ότι δεν ενημερώθηκε η διοκτήτρια? Δεν ενημερώθηκε η διοκτήτρια, γιατί είναι ο πατέρας του Κυριάκου που τα χειριζόταν όλα και ο παπάς του Κυριάκου δεν ενημερώθηκε. Ναι. Διότι αν ενημερωνόμασταν, κύριε Παρούτη, που δεν ξέραμε αυτή τη λέξη μέχρι το θάνατο του Κυριακού, σίγουρα θα κρατούσε αυτόν το αυτοκίνητο το παιδί μου. Κύριε Άννινε, ένα λεπτό, κύριε Αλού. Κύριε Άννινε, υπάρχουν περιπτώσεις όπου οι αντιπροσωπείες εισαγωγής καινούριων οχημάτων για κάποιο λόγο δεν ενημέρωσαν οι διοκτήτες? Η διαδικασία που ακολουθούμε είναι συγκεκριμένη. Ο συγκεκριμένος γενικός διανομέας του αυτοκινήτου δεν έχει ενημερώσει, είναι κάτι το οποίο θα... Είναι ευθύνη δική του. Είναι κάτι το οποίο σίγουρα η αστυνομία θα τη ερευνήσει. Εμείς όμως υποβάλλουμε τα στοιχεία. Εσείς ως σύνδεσμος υποβάλλετε τα στοιχεία. Εμείς ο καθένας ξεχωριστά σαν γενικός διανομέας υποβάλλει τα στοιχεία που του ζητά ο Τμήμα Οδικών Μεταφορών σχετικά με τις ανακλήσεις, σχετικά με το πόσες επικοινωνίες έκαμε και όλα τα υπόλοιπα τα οποία χρειάζονται. Λοιπόν, κυρία Λούι, θέλετε να προσθέσετε κάτι? Ναι, θέλω να προσθέσω ότι δεν είναι μόνο από αντιπρόσωπια του γιού μου που δεν ενημερωθήκαμε, γιατί εγώ έκανα έναν αγώνα εδώ και 1,5 χρόνο, ήβρα 1.500 οδηγούς, οι οποίοι ήταν και γνωστοί μου και άγνωστοί μου που με ακούσατε, ότι δεν κάνω άλλη δουλειά από το να μιλώ για τα δακάτα μου, έγινε στόχος ζωής και πάρα πολλοί γνωστοί φίλοι, άγνωστοι συναδέλφοι, με αγορασμένα αυτοκίνητα από την αντιπροσωπεία στην Κύπρο, ούτε εκείνοι ενημερωθήκαν και δεν είχαν ιδέα για τη λέξη τα κάτα, κύριε Παρούτη. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Αλού. Από εμέναν την εμάθα. Η αλήθεια και εμείς ως δημοσιογράφοι ήσασταν από τις πρώτες που είπατε αυτή τη λέξη. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Αλού. Παρακαλώ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, συζητάμε ένα θέμα γενικού ενδιαφέροντος. Είπαμε ότι συζητήθηκε όλο συμπτωματικά σήμερα και στην Επιτροπή Εμπορίου της Βουλής. Είναι η ελαττωματική αερόσακη σε αρκετά αυτοκίνητα, όπως αποδεικνύεται, προκάλεσαν θανάτους και στην Κύπρο, όπως τον γιο της κυρίας Μαρίας, τον Κυριάκο Όξινο, πριν 1,5 χρόνο και πριν από μερικές εβδομάδες τη 19χρονη στυλιανή Γεωργαλή από το Αυγόρου. Μαζί μας στο στούντιο είναι ο κύριος Γιώργος Λουκά, προσφάτως διορισής διευθυντής του Τμήματος Οδικών Μεταφορών, ο κύριος Αλέξης Άννινος, πρόεδρος του Συνδέσμου Εισαγωγέων Μηχανοκινήτων Οχημάτων και ένας μηχανολόγος μηχανικός αυτοκινήτων, ο κύριος Καπετάνιος, έφερε και τον αερόσακο εδώ, τον έχουμε στον μπάγκο της εκπομπής, τον έχουμε δείξει. Θα πάμε να συνδεθούμε τώρα, τα μηνύματα θα τα διαβάσω ευθύς μετά τον κύριο Κωνσταντίνο Καραγιώργη, είναι διευθυντής της Υπηρεσίας Προστασίας Καταναλωτή, έχει ρόλο να διαδραματίσει και η Υπηρεσία Προστασίας Καταναλωτή. Κύριε Καραγιώργη, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα, κύριε Παρούτη, σε εσάς και τους καλεσμένους σας και τους τηλεθεατές σας φυσικά. Κύριε Καραγιώργη, οι καταναλωτές ακόμα και αυτοκινήτων έχουν δικαιώματα, έτσι? Έχουμε μηχανισμούς ενημέρωσης? Εννοείται, όμως για τη συγκεκριμένη διαδικασία, κύριε Παρούτη, νομίζω ήδη όλοι γνωρίζετε πώς ακολουθείται η διαδικασία στη συγκεκριμένη περίπτωση. Υπάρχει το RAPEX που είναι κάτω από τη διαχείριση της υπηρεσίας μας. Εμείς λαμβάνουμε σε εβδομαδιά βάσει πάρα πολλές αναφορές από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή όσον αφορά είτε επικίνδυνα προϊόντα είτε προϊόντα προς ανάκληση. Ενημερώνουμε ως η πρακτική μας όλες τις αρμόδιες αρχές που είναι ορισμένες και έχουν γνωστοποιηθεί τα προϊόντα τα οποία τους αφορούν. Και κάθε αρμόδια αρχή μετά, με τη σειρά της, προβαίνει στις ανάλογες ενέργειες, στις δέουσες ενέργειες, ώστε να γνωστοποιήσει την επικινδυνότητα των προϊόντων στους κατόχους. Στην προκειμένη περίπτωση, οι υποζητήτες είναι το Υπουργείο Συγκοινωνιών των Τμήμων Οδικών Μεταφορών, που με βάση τη διαδικασία που ακολουθούμε, πρέπει να γνωστοποιήσει σε όλους τους κατόχους
αυτοκινήτων το πρόβλημα που αντιμετωπίζεται, ώστε να προβούν στις τέλος ενέργειες αυτή με την τελάτη. Στην προκειμένη, κύριε Καραγιώργη, με τους συγκεκριμένους αερόσακους, λάβατε σήμαση από τις Βρυξέλλες, έτσι? Βεβαίως, δεν είναι σε τα χρονικά διαστήματα, και όχι μόνο για αυτό, για διάφορα άλλα θέματα τα οποία έχουν μια άσχα επικινδυνότητα. Για να πούμε ότι και ακόμα και η επικινδυνότητα των προϊόντων είναι καταγεγραμμένη. Δηλαδή, μπορεί να είναι, καταγράφεται ο βαθμός επικινδυνότητας, ώστε να γνωρίζει ο κάτοχος του, είτε στην προκειμένη περίπτωση του αυτοκινήτου, κατά πόσο μπορεί να το χρησιμοποιεί το βαθμός επικινδυνότητας, ώστε να ξέρει και τι κίνδυνο διατρέχει η ζωή του. Έτσι. Κύριε Καραγιώργη, πιστεύετε ότι όλοι όσοι διαθέτουν τέτοια οχήματα με το συγκεκριμένο τύπου αερόσακο γνωρίζουν? Διότι άμα γνωρίζουν, έχουν και αυτοί ευθύνη. Το δράμα είναι να μην γνωρίζουν και να έχουμε θύματα. Το θέμα που μας απασχολεί, κύριε Παρούτη, είναι ότι πρέπει να γνωρίζουν και τις διαδικασίες που κάνουν. Εμείς ρωτάμε, γνωρίζουν κατ' εσάς, ναι. Γνωρίζουν. Ναι. Πέρα της γνωστοποίησης που γίνεται και δημοσιεύεται, εν τούτης όμως και αρμόδια αρχή, που στην προκειμένη περίπτωση η υπηρεσία που είναι ο κύριος Λούγκα προϊστάμενος. Το τμήμα οδικών μεταφορών, ναι. Ακριβώς. Γνωστοποιεί μέσω των διαδικασιών που σας έχει αναφέρει ήδη ο κύριος Λούγκα στους κατόχους των αυτοκινήτων ότι αυτό το συγκεκριμένο αυτοκίνητο αντιμετωπίζει κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα. Κύριε Καραγιώργη, προσπάθεια γνωστοποίησης. Ναι. Δηλαδή, εμείς έχουμε αντιληφθεί όμως, έχουμε αντιληφθεί λόγω ιδιαζουσών περιπτώσεων, εισαγωγές από τρίτες χώρες, αλλαγή ιδιοκτήτη κλπ, ότι έχει κόσμο, πολλοί χιλιάδες, που δεν γνωρίζουν ότι την ώρα που οδηγούν και ενδεχομένως μπορεί να χτυπήσουν στον μπροστινό αυτοκίνητο και να σκοτωθούν από αερόσακο, όχι από τη σύγκρουση. Ναι, είναι γεγονός αυτό. Το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν είναι οι εισαγωγές από τρίτες χώρες και οι διαδικασίες που πρέπει να ασχοληθούν. Μια εναλλακτική ήταν ο πολιτής, ο τελικός πολιτής, δηλαδή αυτός που εισάγει τα αυτοκίνητα, θα μπορούσε αυτός να έχει μια άλφα ευθύνη, κύριε Παρούτη, γνωστοποίησης, ενημέρωσης και γνωστοποίησης στους ανθρώπους που πουλά τα αυτοκίνητα, ότι υπάρχει ένας βαθμός επικινδυνότητας. Είναι εκεί που πρέπει να επικεντρωθούμε, κύριε Παρούτη, να βρούμε τους τρόπους για αυτοκίνητα που έρχονται από τρίτες χώρες. Και αν είναι μια τρίτη χώρα, όπως π.χ. η Ιαπωνία, θα μπορεί να μπει κάποιος, υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες διαδικασίες ώστε να μπει στο site της Toyota στην Ιαπωνία να δει κατά πόσο υπάρχουν ανακλήσεις προϊόντων. Υπάρχουν links τα οποία μπορεί, έχω την εντύπωση, να μπει και να γνωστοποιεί. Το θέμα που προκύπτει είναι, αν δεν είναι από την Ιαπωνία, μπορεί, ακούω τελευταία ότι έρχονται αυτοκίνητα από την Αφρική, από την South Africa, Νότια Αφρική, από διάφορες άλλες περιοχές, οι οποίες αυξάνει και τον βαθμό δυσκολίας. Μπορεί να είναι περιορισμένα μεν τα αυτοκίνητα, αλλά είναι εκεί που πρέπει να εστιάσουμε την προσοχή μας. Τώρα, κύριε Καραγιώργη, ο θείος μου ο Κώστας, ετών 75, ξέρει να μπει να ελέξει αν το αυτοκίνητο τάδε εισαγωγής Ιαπωνίας έχει πρόβλημα. Είναι γι' αυτό που σας λέω ότι ίσως ο τελικός πολιτής, ο εισαγωγέας των αυτοκινήτων που φέρνει στην Κύπρο, είναι αυτός που πρέπει ίσως να έχει την ευθύνη γνωστοποίησης αυτού που το πουλά το αυτοκίνητο, κύριε. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, κύριε Καραγιώργη. Είστε καλά, καλή συνέχεια. Διευθυντής Υπηρεσίας Προστασίας Καταναλωτή. Έχω μήνυμα από ένα συνάδελφο, λέει, εγώ έχω νέο ευρωπαϊκό αυτοκίνητο του 2013. Με ενημέρωσαν ότι διαθέτει αερόσακο ντακάτα στο αυτοκίνητο πριν από 2 μήνες. Η αντιπροσωπεία μου είπε ότι δεν έχει αερόσακο για να τον αλλάξει, κύριε Άννινε. Με καταλάβετε, δηλαδή έχουμε το πρόβλημα, ενημερώθηκε ο ιδιοκτήτης, αλλά δεν έχει αντιπροσωπεία. Να πω δύο πράγματα. Παρακαλώ. Το είχα αναφέρει προηγουμένως, απλώς για να μην υπάρχει μια λαθασμένη εντύπωση. Καταρχήν, βλέπετε και από το RAPEX, από το Σύστημα των Ευρωπαϊκών Πληροφόρησης, αν μπείτε μέσα, ότι συνεχώς βγαίνουν ανακλήσεις για αεροσακούς, για όλα τα θέματα, αλλά επίσης για αεροσακούς τα κάτω. Ώστε αυτό που λέμε κάποιος να μπει να ελέγξει, το είπε ο κύριος Λουκά προηγουμένως, δεν σημαίνει ότι μετά από 2 εβδομάδες, 1 μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες, δεν θα υπάρξει ανάκληση για το Ρώσα Κοντακάτα, για αυτοκίνητο του 2013, του 2014-2015. Αυτές οι πληροφορίες είναι πάνω στο RAPEX. Κάποιος μπορεί να μπει να το δει. Κύριε δεύτερο... Άννη, συγγνώμη, δεν πρέπει να υπάρχει μια πιο γρήγορη αντίδραση, με καταλαβαίνετε. Ένας οδηγεί ένα αυτοκίνητο με ένα τέτοιο αερόσακο. Μπορεί ανά πάσα ώρα, και τώρα που θα τελειώσουμε την εκπομπή και θα βγούμε έξω από το στούντιο, πηγαίνοντας στο σπίτι μας, να έχεις μία σύγκρουση. Μπορεί να ανοίξει αυτός ο ευλοημένος ο αερόσακος. Και μπορεί να σε σκοτώσει,
εν αναμονή του να έρθει άλλος για να αντικατασταθεί. Δεν είναι κρίμα, δεν έπρεπε να ήταν πολύ πιο γρήγορες οι διαδικασίες. Η κύρια υποχρέωση είναι να ενημερωθεί ο ιδιοκτήτης του αυτοκινήτου. Εκεί πρέπει, είναι. Όχι, είναι το πρώτο πράγμα. Πρέπει να ενημερωθεί. Αν καθυστερεί να έρθει το εξάρτημα, αν υπάρχει πρόβλημα διαθεσιμότητας από τον κατασκευαστή ή οτιδήποτε άλλο, ο ιδιοκτήτης πρέπει να ενημερωθεί και πρέπει να ενημερωθεί με τον τρόπο που λέει ο κατασκευαστής. Και είμαι σίγουρος ότι θα πάρετε μηνύματα. Υπάρχουν περιπτώσεις που ο κατασκευαστής γράφει σε εμάς και εμείς το γράφουμε παρακάτω ότι το αυτοκίνητο πρέπει να κινητοποιηθεί. Ευχαριστώ. Κύριε Καπετάνια, πώς τα βλέπετε, πώς τα ακούτε όλα αυτά, εσείς ως ένας μηχανολόγος, μηχανικός? Εδώ βλέπουμε ως φριζόμαστε το πρόβλημα, αλλά δεν έχουμε λύση. Για όλους τουλάχιστον. Παρακαλώ. Κύριε Παρούδη, συμφωνείτε? Συμφωνώ ότι δεν υπάρχει μέχρι στιγμής η λύση. Αυτά τα προβλήματα τα ακούω εδώ και χρόνια για τον λόγο του ότι εκτός από τους φοιτητές έχω και επαγγελματίες στον κλάδο μου που ασχολούμαι και λόγω του επαγγέλματος μου έχω τριβεί συνεχόμενοι και με κόσμον πολλήν. Εδώ και χρόνια ακούω αυτό το θέμα το συγκεκριμένο. Όσον αφορά το αν υπάρχει το στόκ των αεροσάκων ή όχι, είναι θέμα καθαρά του κατασκευαστή και ευθύνη του κατασκευαστή να υπάρχει το στόκ από την ώρα που έγινε αυτό το πρόβλημα. Και να ενημερώσουμε ότι το πρόβλημα αυτό υπάρχει από το 2013. Δεν είναι σήμερα που υπάρχει. Έχω κάποια ενδιαφέροντα μηνύματα. Θα τα διαβάσω. Ο κύριος Μάριος Χριστοφίδης από το 2014 λέει μέχρι τον Ιανουάριο του 2024, δηλαδή για 10 χρόνια. Πέραν των 20 κατασκευαστών αυτοκινήτων, ανακάλεσαν αυτοκίνητα με περίπου 100 εκατομμύρια αερόσακους τύπου τακάτ. Έχουν ήδη στον κόσμο συμβεί 27 θάνατοι. Νομίζω, κύριε Χριστοφίδη, εγώ που διάβαζα, είναι λίγο περισσότεροι και 400 τραυματισμοί από τους αερόσακους, συν ίσως και ο θάνατος της κοπέλας από το Αυγόρου. Εγώ σας έχω πει ότι είναι επιβεβαιωμένο, έχουμε ενημέρωση ως εκπομπή, γι' αυτό δεν το συζητάω. Είναι από αερόσακο και ο θάνατος της άτυχης Τηλιανής. Ο κύριος Πανίκος λέει τα εξής, κύριε Παρούντι, οφείλει το ΤΟΜ, το Τμήμα Οδικών Μεταφορών, να αποταθεί στις αυτοκινητοβιομηχανίες, να τους ενημερώσουν ποιες μάρκες, ποια μοντέλα και ποιες χρονολογίες έχουν μπει τέτοιοι ελαττωματικοί αερόσακοι. Προσέξτε. Το ΤΟΜ έχει κάνει εν μέρει αυτή τη δουλειά. Εδώ που κολλάμε, κύριε Πανίκο, είναι στα μεταχειρισμένα από τρίτες χώρες. Εδώ είναι το πρόβλημα. Και ίσως, κύριε Λουκά, θέλω να σας ρωτήσω, εάν ήταν σωστό και πρέπον, αφού έχετε, μπορείτε με το πάτημα ενός κουμιού, υποθέτω, να ξέρετε πόσοι ιδιοκτήτες έχουν μεταχειρισμένα οχήματα εισαγωγής. Μπορείτε, έτσι. Mm-hmm. Να τους καλέσετε αυτούς να βρεθεί ένας τρόπος να πά στα κέντρα αυτά του ελέγχου. Και ενδεχομένως να βρεθεί και μια διαδικασία οικονομική, να μην χρειάζεται να πληρώσουν 35 ευρώ, να πληρώνουν 5 ευρώ για να δουν αν έχουν τέτοιους αερόσακους. Ναι, κύριε Παρούντι, ναι. Να καλέσουμε, μπορεί και ενημερώνεται ο κόσμος καθημερινά και επαφορμή του τα πώς, όχι πάντως, κύριε Λουκά, δεν επαφίεται σε εμάς αυτό, είναι δουλειά δική σας. Συμφωνούμε, δεν επαφίεται σε εσάς. Το τμήμα προσανατολίζεται αυτή τη στιγμή να εκδώσουμε μια νέα οδηγία, η οποία να υπάρχει μια πληροφόρηση προς το κοινό, προς όσους αγοράζουν όχημα από τρεις χώρες, μεταχειρισμένα, όταν πάει για μεταβίβαση. Κύριε Λουκά, συγγνώμη, ξαναλέω. Εμένα με ενδιαφέρει ως πολίτη αυτού του τόπου, αν θέλετε και ως δημοσιογράφο που ασκώ αυτή τη δουλειά εδώ και χρόνια. Όχι τι θα κάνουμε με αυτούς που θα εισάξουν. Να δούμε τι γίνεται με αυτούς που διαθέτουν και οδηγούς στους δρόμους. Και ξαναλέω εγώ που είμαι αδαΐς, έτσι, επί του θέματος. Μήπως πρέπει να κληθούν όλοι όσοι έχουν εισαγωγή σε αυτοκίνητα συγκεκριμένων τύπων και μάρκας να πάνε στα κέντρα ελέγχου, τα γνωστά MOT, για να ελεγχθεί αν έχουν τέτοιον αερόσακο και από τη στιγμή που επιβεβαιωθεί να επαφίεται στον ιδιοκτήτη, δεν με ενδιαφέρει εμένα να θα είναι θέμα ιδιοκτήτη ή αυτού που πώλησε το αυτοκίνητο, να αντικατασταθούν. Αυτό δεν είναι καλύτερο και αποτελεσματικότερο, κύριε Λουκά? Εντάξει, οι ανακλήσεις δεν είναι με αυτόν τον τρόπο που γίνονται και οι ανακλήσεις και η ενημέρωση που έρχονται από τους κατασκευαστές είναι για συγκεκριμένα μοντέλα, συγκεκριμένες σειρές. Δεν είναι απλά το τάδε αυτοκίνητο από τη χρονιά τάδε μέχρι τάδε. Επίσης να πούμε καλά, πώς θα μάθουμε ποια αυτοκίνητα. Ποια εισήγηση έχετε να μάθουμε ποια αυτοκίνητα? Την ακριβή πληροφόρηση την έχει ο κατασκευαστής για το κάθε όχημα. Αν είναι τακάτα αερόσακος και από αυτούς τους τακάτα, τι είναι σε ανάκληση. Δηλαδή, συγγνώμη, ξαναλέω το παράδειγμα.
ο κύριος Κώστας από το Μιτσερό, που κρατάει ένα αυτοκίνητο κατασκευής Ιαπωνίας και εισαγωγής από την Ιαπωνία, θα πρέπει να μπει στο διαδίκτυο, να αναζητήσει και να καταλάβει ότι το αυτοκίνητο που κρατεί έχει τέτοιου τύπου αερόσακο. Όχι. Ο κύριος Κώστας, το πιο απλό που μπορεί να κάνει είναι να απευθυνθεί στο διανομέα του κατασκευαστή, στη μάρκα του οχήματος που έχει, με μία ανευθύνης ερώτηση, είτε τηλεφωνικά, είτε email, είτε με μία διαδικασία που αρκετοί διανομείς στην ιστοσελίδα τους, αν πείτε και τώρα, έχουν θεσμοθετήσει και να αναφέρει το sashi number των γνωστών του οχήματος, την ταυτότητα του οχήματος του και να λάβει την απαραίτητη πληροφόρηση. Λοιπόν, ρωτάνε είτε είναι καινούριων εισαγόμενων, είτε ευρωπαϊκού, είτε με εισαγόμενο από τρίτη χώρα. Τώρα, ρωτάει άλλη τηλεθεάτρια. Εξηγήστε παρακαλώ. Πρέπει να πάρουμε το αυτοκίνητο μας για εξέταση. Καμία προειδοποίηση, ειδοποίηση μάλλον, δεν έχουμε πάρει. Στη τηλεφωνική γραμμή της εκπομπής, ο κύριος Πέτρος Ξενοφόντος. Ο κύριος Ξενοφόντος διετέλεσε διευθυντής του Τμήματος Οδικών Μεταφορών. Έχουμε ενημερωθεί ότι κλήθηκε όταν ήταν στη διεύθυνση του ΤΟΜΝΑ το διαχειριστή. Ο κύριος Ξενοφόντος διετέλεσε και πρώην Υπουργός Γεωργίας. Κύριε Ξενοφόντος, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Σας διορθώσω, δεν ήμουν ποτέ διευθυντής στο τμήμα. Αναπληρωτής. Ναι, συγγνώμη, Εγώ θέλω να εξηγήσω με ένα σημαντικό που έχω ακούσει αυτή τη στιγμή. 19.000 οχήματα κυκλοφορούν στο οδικό δίκτυο, αυτά γνωρίζομαι, με αερόσακους δακάτα. Ο αερόσακος δακάτα σκοτώνει. Και όλα αυτά, αυτογένεια κατά τη δική μου άποψη, κατά τη δική μου γνώμη, πρέπει να κινητοποιηθούν μέχρι ότου επιδιορθωθούν. Έτσι. Πρόκειται περί ζωής ή θανάτου, κύριε Παρούτη. Κύριε Ξενοφόντος, μα αν το ξέρει ο ιδιοκτήτης, θα αναλάβει και την ευθύνη. Τώρα, να σας απαντήσω. Δεχόμαστε βροχή μηνυμάτων. Πού ξέρουμε εμείς αν το αυτοκίνητο μας. Εν και φαίνεται πόξο, λέει ένας τηλεθεάτης. Έχει δίκιο ο τηλεθεάτης. Έχει απόλυτο δίκιο. Αλλά θα σας πω πού το κράτος δεν έχει ευθύνη. Πού πάει η ευθύνη του κράτους. Το κράτος έχει επιτρέψει την εγγραφή αυτών των αυτοκινήτων από τρίτες χώρες. Και σωστά έχει υιοθετήσει το SVA, η έγκριση τύπου μεμονωμένου οχήματος, για να μπορεί κάποιο όχημα να εγγραφεί από τρίτη χώρα. Πού ξέρει ο ανυποψίαστος πολίτης, ο καταναλωτής, ή αγοραστής, ότι αυτό το αυτοκίνητο έχει αερόσακο δακάτα, το οποίο μπορεί ενδεχομένως όταν θα συγκρουστεί με κάποιον αυτοκίνητο να τον πυροβολήσει. Άρα λοιπόν το κράτος έχει ευθύνη και ευθύνη του κράτος δεν εξαρτάται μόνο με το εμπόδιο που βάζουμε για το MOT. Το κράτος οφείλει να εξεύρει τους μηχανισμούς και να νομοθετήσει για την ευθύνη του οποιοδήποτε εισαγωγέα. Κύριε Ξενοφόντος, είναι εισαγωγέας, είτε είναι αντιπρόσωπος. Ναι. Έτσι ώστε να υπομειστεί όλα τα έξοδα, διότι έχω ακούσει συνάδελφος σας να λέει ότι αποτάθηκε, αλλά θα έρθει όταν έρθει και συνεχίζει αυτός ο συνάδελφός σας οδηγεί το όχημα με τεράστιο κίνδυνο. Τόσο για τον ίδιο, όσο και για την οικογένειά του. Ναι. Άρα λοιπόν το κράτος έχει ευθύνη και θα πρέπει, εάν οι εισαγωγείς ή εκείνοι οι οποίοι φέρουν τα αυτοκίνητα στην Κύπρο δεν ανταποκρίνονται, να νομοθετήσει έτσι ώστε να υπάρχει ποινική ευθύνη. Έτσι. Κύριε Ξενοφόντος, συμφωνούμε λοιπόν. Το κράτος έχει ευθύνη, διότι ακούστε, εάν ένα αυτοκίνητο που έρχεται να εγγραφεί στα αρχεία του Τμήματος Οδικών Μεταφορών έχει κατεστραμμένα ελαστικά, δεν το γράφει το τμήμα, διότι φυσικά, δεν τηρεί τους κανόνες ασφαλείας. Μα θα έπρεπε, κύριε Παρούτη, να αναγκάζει αυτό που θα εγγράψει το αυτοκίνητο, το εισαγωγέα, να κάνει όλες τις ανακλήσεις και μετά να το εγγράψει. Μετά να το δώσει αριθμούς εγγραφής. Αυτό πρέπει να κάνει το κράτος για να προστατεύσει τους πολίτες του. Έτσι. Κάθε ευνομούμενο κράτος οφείλει να μεριμνά και να λαμβάνει μέτρα έτσι ώστε να προστατεύσει τους πολίτες του. Ποιος θα λάβει αυτή την ευθύνη. Ο Κώστας από το Μιτσερό, όπως έχετε πει, ναι. Πού ξέρει να μπει στο σύστημα, στο διαδίκτυο και να εντοπίσει αν και να έβρει την εταιρεία στην Ιαπωνία, να κατανοήσει την τεχνική ορολογία που ενδεχομένως να είναι στην καλύτερη στην Αγγλική, για να καταλάβει. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, κύριε Ξενοφόντος. Εγώ ευχαριστώ. Ήταν ο κύριος Πέτρος Ξενοφόντος, πρώην υπουργός, πρώην αναπληρωτής διευθυντής του Τμήματος Οδικών Μεταφορών. Κυρίες και κύριοι, είναι απολύτως κατανοητό. Θα διαβάσω ακόμη ένα-δύο μηνύματα. Κύριε Παρούτη, αν μου επιτρέπετε. Παρακαλώ, κύριε. Διότι υπόθηκε τρίτη φορά. Και θα το ξαναπώ. Παρακαλώ. Έστω και να ελέγξει κάποιος το αυτοκίνητο το οποίο εισάγεται τώρα και δεν έχει ανάκληση.
μιλούμε για αερός ακοντακάτα, δεν σημαίνει ότι μετά από δύο εβδομάδες, μετά από ένα μήνα, μετά από ένα χρόνο, μετά από τρία χρόνια δεν θα έχει. Αυτό που λέμε συνέχεια, λέτε συνέχεια, πήγε και ο ξενοφόνος προηγουμένως, όταν έρχεται να ελέγχεται και μετά να το αφήνουμε, δεν είναι σωστό. Εξού και υπάρχουν τώρα ανακλήσεις οι οποίες βγαίνουν από τους κατασκευαστές για αυτοκίνητα, όπως είπε ο Σέναφος, στο 2013. Ναι, συγγνώμη, δεν το κατάλαβα όμως αυτό. Κύριε Άννη, εγώ επειδή μπορεί να μην κατανοώ απολύτως όλα τα θέματα, αλλά ρωτάω, δεν είναι καλύτερα όποιο αυτοκίνητο εγγράφεται στην Κυπριακή Δημοκρατία, στο αρμόδιο τμήμα, να ξέρουμε πλέον ότι διαθέτει ή δεν διαθέτει του συγκεκριμένου τύπου, της συγκεκριμένης μάρκας αερόσακους που έχουν κριθεί ακατάλληλοι. Δεν είναι αυτό το λογικό? Κοιτάξτε, μιλούμε συνέχεια για αερόσακους τα κάτω. Υπάρχουν πάρα πολλά άλλα θέματα τα οποία θα βρείτε στο RAPEX που αφορούν ασφάλεια, τα οποία δεν αναφέρουμε καθόλου. Δεν άκουσα και όμως να σκοτώθηκε κάποιος συμπολίτης μας από κάποιο άλλο ελαττωματικό εξάρτημα. Έχουμε επιβεβαιωμένους δύο θανάτους, δύο νέων ανθρώπων από το συγκεκριμένο τύπο αερόσακου. Όπως και πριν ένα μισή χρόνο, κανένας δεν μιλούσε για αερόσακους τα κάτω. Ούτε για το πρόβλημα του αεροσάκων τα κάτω, διότι δεν έτυχε να γίνει αυτόν. Αλλά υπάρχουν, αν μπείτε μέσα, υπάρχουν σημαντικές ανακλήσεις ασφάλειας, οι οποίες πρέπει να γίνουν. Και οι ανακλήσεις γίνονται συνέχεια κατά τη διάρκεια της ζωής του αυτοκίνητου. Και η θέση δική μας, είτε αφορά επιχειρηματικά συμφέροντα οτιδήποτε άλλο, είναι αυτοκίνητα χωρίς ευρωπαϊκή έγκριση τύπου, δεν πρέπει να γράφονται. Ιδιαίτερα τόσο μαζικά στην Κύπρο. Μας βόλεψε κάτι, κύριε Ιωάννη. Κοιτάξτε, είναι μια πολιτική απόφαση η οποία πάρθηκε πριν πολλά χρόνια. Όμως δημιουργά αυτά τα θέματα τα οποία συζητούμε τώρα. Ευχαριστώ πολύ. Δώστε μου τη δυνατότητα, κύριε Λουκά, κύριε Άννινε και κύριε Καπετάνιε, να πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Θα επιστρέψουμε, θα φιλοξενήσουμε και ένα βουλευτή, τον κύριο Νίκο Σίκα, προείδρευσε τη σημερινή συνεδρία. Θα ακούσουμε για κανένα δύο τηλέφωνα, θα ακούσουμε και τις τοποθετήσεις των καλεσμένων μας. Jean. Nespresso, what else? Hina. Mono Hina. Hina. Έχεις ώρα. Μόνο. Γεμιστά Παπαδοπούλου. Αρέσουν πολύ. Σούπερ Σπορ 104. 20 χρόνια μένεις εδώ. Φίλες και φίλοι, καλέστε μας. Καλέστε με να γνωριστούμε από κοντά, να δοκιμάσετε και το πιστοποιημένο καθαρό υγιεινό νερό της Gamelot και σας διαβεβαιώνω ότι δεν θα το αλλάξετε ποτέ με κανένα άλλο νερό. Αποτέλεσμα, θα κερδίσετε και στην υγεία και στην τσέπη. Στο τέλος, θα δικαιωθείτε και θα μας δικαιώσετε. Η Αμερική στις κάλπες. Τρίτη 5 Νοεμβρίου, 11.30 το βράδυ, έκτακτη ολονύκτια εκπομπή για την ανάδειξη του νέου πλανητάρχη. Νίκος Τραβελάκης, Σωτήρης Δανέζης, Δημήτρης Μαύρος, Χρήστος Τσιγουρής. Κάμαλα ή Τραμπ, λεπτό προς λεπτό τα αποτελέσματα. Ποιες πολιτείες θα κρίνουν τον νικητή της βραδιάς, μαζί τους η Εύα Αντωνοπούλου και η Έφη Κουτσοκώστα από την Ουάσιγκτον. Η Αμερική στις κάλπες, Τρίτη στις 11.30 το βράδυ. Και αμέσως μετά, στις 5 το πρωί, εκτάκτως, η εκπομπή «Ώρα Ελλάδος» με Παναγιώτη Στάθη και Γιάννη Κολοκυθά. Omega Channel. Σταθμός στα μεγάλα γεγονότα. omegalife.com.cy. Όλες οι ειδήσεις από την Κύπρο και τον κόσμο. Κάθε μέρα, όλο το 24ωρο. Διαθέσιμο και σε application για Android και iOS. omegalife.com.cy. Dixan. Όσο δύσκολο και αν ήταν το παιχνίδι, το Dixan Gel είναι δίπλα σας. Καθαρίζει τα ρούχα σας σε βάθος, ενώ προσδίδει και υγιεινή φρεσκάδα στο πλυντήριο. Αυτή είναι η υπόσχεση του Dixan για απόλυτη καθαριότητα σε βάθος. Dixan.
δίνεις πάντα το καλύτερό σου. Μπα, τον βρήκαμε το δρόμο. Τι ώρα είναι αυτή? Έλα βρε παιδάκι μας, κροψοχόλιασες. Σάββατο είναι, πήγαμε με τα παιδιά για ένα ποτό. Ή τρία. Η ζωή οφείλουμε να την απολαμβάνουμε στο έπακρο. Αλλά κυρίως να την προστατεύουμε. Ενημερωθείτε από το γιατρό σας για τον εμβολιασμό κατά του πνευμονιόκοκκου. Γιατί η ζωή είναι ωραία. Απολαύστε τη με μια έννοια λιγότερη. Είμαστε πίσω κυρίες και κύριοι και στη σημερινή συζήτηση ένα θέμα επίκαιρο και όχι ευχάριστο για μια τεχνική αστοχία που αφορά συγκεκριμένους αερόσακους όπου αποδεδειγμένα προκάλεσε το θάνατο και στην Κύπρο δύο νέων ανθρώπων. Μαζί μας είναι εκ μέρους του Συνδέσμου Εισαγωγέων Μηχανοκινήτων Οχημάτων ο κύριος Αλέξης Άνινος, ο Διευθυντής του Τμήματος Οδικών Μεταφορών ο κύριος Λουκά και ένας μηχανολόγος μηχανικός αυτοκινήτων, ο κύριος Καπετάνιος. Έχουμε ακούσει και παρεμβάσεις. Θα διαβάσω γρήγορα κάποια μηνύματα, θα πάρουν σημειώσεις οι καλεσμένοι. Ρωτάει, εγώ προσωπικά ενημερώθηκα από την αντιπροσωπεία για το αυτοκίνητό μου. Το πήρα, αλλάχτηκε ο αερόσακος, έλεξαν και το δεύτερο, έγινε ενημέρωση του λογισμικού και μου το παρέδωσαν δωρεάν. Ευρωπαϊκό αυτοκίνητο και μου έστειλαν δύο απιστολές γιατί αγνόησα την πρώτη. Ορίστε κύριε Άνινε, έχουμε μία καλή επιβεβαίωση αυτού του ιδανικού, έτσι, όπως λέει ο τηλεθεατής, τηλεθεάτρια, δεν ξέρω. Άλλος τηλεθεατής, κύριε Παρούτη, αν κλείσουμε τον αερόσακο μέχρι να γίνει αλλαγή, είναι λύση? Δεν νομίζω να είναι λύση, θα το σχολιάσει ο κύριος Καπετάνιος αυτό. Γεια σας, γερμανικό αυτοκίνητο που αγόρασα καινούριο στη Λεμεσό. Βρίσκω τώρα από τη σελίδα της εταιρείας εισαγωγής ότι ανακλήθηκε για λόγους ασφαλείας. Κανένας δεν με ειδοποίησε. Περιμένω το τηλεφώνημα τους τώρα. Μάλλον είναι επαφορμή της εκπομπής που το έκανε ο τηλεθεατής. Τώρα το μαθαίνει, λέει. Λυπάμαι να παρατηρήσω που προσπαθούν να καλύψουν τα αδικαιολόγητα. Το τμήμα οδικών μεταφορών είναι το χτηματολόγιο με όλες τις πληροφορίες του τίτλου ιδιοκτησίας ενός αυτοκινήτου. Ο Τόμ στέλνει μηνύματα για τον μηχανολογικό έλεγχο όταν λύγει. Γιατί δεν στέλνουν μήνυμα και για τα προβληματικά αυτοκίνητα με τους αερόσακους? Λογικό. Ο κύριος, πάρα πολλά τώρα τα μηνύματα, ο κύριος Ανδρέας. Να το βρω κύριε Ανδρέα, να το διαβάσω ένα λεπτό. Κύριε Παρούτη, λέει, από την αρχή της εκπομπής σας, όσοι μπήκα στο κατάστημα μου, μέχρι τώρα, αφού τους ρώτησα τι ξέρουν για τους αερόσακους τα κάτα ή αν γνωρίζουν κάτι για ελαττωματικούς αερόσακους, κανένας δεν είχε ιδέα. Και οι πιο πολλοί είναι νεαροί, κάτω από τα 40. Ποιος θα έπρεπε να τους ενημερώσει? Το ενδιαφέρον του κράτους μας. Ο κύριος Τάσος, σιγά σιγά αντιλαμβανόμαστε όλοι τι κάνει το κράτος και οι αρμόδιοι για αυτό το θέμα. Μας έχουν αγχώσει όλους με μέτρα που είναι κατά κανόνα φοροεισπρακτικά με πρόσχημα την ασφάλεια μας στο δρόμο. Όταν το κράτος πρέπει να οργανωθεί και να λάβει μέτρα για την προστασία των πολιτών που η υλοποίηση τους έχει μόνο κόστος, κανένας δεν ενδιαφέρεται, εκεί δεν κόπτονται για την ασφάλεια μας. Απλά οι αρμόδιοι με μία απάθεια μας αναφέρουν το τι δεν υπάρχει. Ας μην επιτρέπουν την εισαγωγή οχημάτων που δεν πληρούν τις προδιαγραφές ασφαλείας. Και ο πρώτος υπεύθυνος να είναι το κράτος. Και ακούμε το Τμήμα Οδικών Μεταφορών να μεταφέρει την ευθύνη για την προστασία του πολίτη στους εισαγωγείς. Αυτό είναι αστείο. Ο κύριος Γιώργος, και θα πάω, έχουμε τηλέφωνα παρακαλώ. Ο κύριος Νίκος Σίκας. Λέει ο κύριος Γιώργος, τα εργοστάσια κατασκευαστές έχουν ευθύνη για οποιοδήποτε κατασκευαστικό λάθος. Τα εργοστάσια κατασκευαστές έχουν γενικούς αντιπροσώπους διανομής που τους ανήκει η ευθύνη και έχουν την υποχρέωση να αποκαταστήσουν τη βλάβη και, και θα αποζημιωθούν. Εντάξει, όμως έχουμε πει ότι δεν αφορά μόνο τα αυτοκίνητα που εισάγονται ως καινούργια.
Στην τηλεφωνική γραμμή ο βουλευτής Λεμεσού του Δημοκρατικού Συναγερμού, μέλος της Επιτροπής Εμπορίου, προείδρευσε τη σημερινή συνεδρία, ο κύριος Νίκος Σίκας. Κύριε Σίκα, εσείς πώς έχετε αντιληφθεί αυτό το θέμα? Καλό απόγευμα, κύριε Παρούτη, και στους καλεσμένους σας. Επίσης, κύριε Σίκα. Πρώτα να υπενθυμίσω ότι παρόμοια συζήτηση την έχουμε κάνει προ ενός έτους. Και δυστυχώς σήμερα, έχοντας ανοίξει ξανά τη συζήτηση, διαφάνηκε ότι θα ξανακάνουμε ακόμα συζήτηση από αυτό το θέμα του, διότι νιώθουμε και αισθανόμαστε ότι κάποιες από τις δεσμεύσεις, απόψεις που θα έπρεπε σήμερα να είμαστε σοφότεροι δεν έχουν προχωρήσει. Απλώς να υπενθυμίσω για σκοπούς διαδικασίας ότι είχαμε ζητήσει από το Υπουργείο Εμπορίου Βιομηχανίας να εξετάσει την ανάγκη νομοθετικής, νέας νομοθετικής ρύθμισης. Η απάντηση που πήραμε από τον Υπουργό ήταν ότι δεν χρειάζεται αφού υπόκειται κάτω από το ευρωπαϊκό δίκαιο. Αλλά σήμερα ακούοντας διαφάνηκε πραγματικά ότι υπάρχει ένα θέμα. Η δουλειά σας, κύριε Σίκα, αυτό δεν έχει ψήγματα αντισυνταγματικότητας. Κάντε το εσείς. Λοιπόν, θα καταλήξω και σε αυτό. Η ουσία παραμένει, κύριε Παρούτη. Δυστυχώς, όλα αυτά τα οποία εμείς θεωρούμε ως δεδομένο, και δεν αναφέρομαι τώρα αποκλειστικά σε αυτό το θέμα, τα αυτονόητα δεν γίνονται. Παραδείγματος χάρη, είχαμε ζητήσει σήμερα απλά πόσα αυτοκίνητα κατά τους αρμοδίους κυκλοφορούν στους δρόμους της Κύπρου χωρίς να υπάρχει είναι νομισμένη διαδικασία που να καθορίζει ότι αυτά τα αυτοκίνητα είναι εντάξει. Μάθατε, μάθατε. Και δεν μόνο για τους αεροσταθμούς, ναι. Για να μην το αφιερώσουμε και το αφήσουμε. Εμάς σήμερα αναφερόμαστε γενικότερα στο θέμα ελέγχου. Ναι. Και διαφάνηκε ότι δεν υπάρχουν ελέγχοι, η προσπάθεια γίνεται, δεν πρέπει να μηδενίζουμε τις προσπάθειες των υπηρεσιακών, αλλά από αυτά τα οποία ακούσαμε υπάρχουν αρκετές χιλιάδες αυτοκίνητα τα οποία δεν εντάσσονται σε αυτό που λέμε ευρωπαϊκές προδιαγραφές, τα οποία κυκλοφορούν. Και το, για μένα έτσι ένα απλό παράδειγμα λυπηρότατο, είχα ρωτήσει τους αρμοδίους και το αρμόδιο Υπουργείο, εάν η αστυνομία, η οποία επί καθημερινής βάσης έχει χιλιάδες αστυνομικούς έξω στους δρόμους και καταγγέλνουν για παραβάσεις τροχέα, εάν σε αυτόν το λογισμικό θα μπορούσε να μπαίνουν μέσα όσα αυτοκίνητα, όπως είναι ελιγμένη η άδεια κυκλοφορία, θα μπορεί να ανακαλύψει αν όντως ο συγκεκριμένος ιδιοκτήτης αυτοκινήτου είτε δεν πήγε για να περάσει από έλεγχο, είτε το αυτοκίνητο πήγε από απόσυρση. Κύριε Σίκα, μα δεν έχετε καταλάβει ότι δεν υπάρχει δυνατότητα να ξέρουμε? Σας απάντησα, συγγνώμη, σας απάντησα σήμερα οι αρμόδιοι πόσα τέτοια αυτοκίνητα ενδεχομένως να έχουν αυτούς τους προβληματικούς αερόσακους. Εγώ προσωπικά δεν κατάλαβα, διότι ξεκινήσαμε μια συζήτηση αναδεκαετία, την οποία εγώ δεν έχω καταλάβει, γι' αυτό και είχα ζητήσει από τον αρμόδιο λειτουργό στην επόμενη συνεδρία που θα συνεχίσουμε τη συζήτηση, γιατί είναι πολύ πολύ σοβαρό το θέμα, να έχουμε εκείνα τα στατιστικά στοιχεία για να μπορούμε να αξιολογήσουμε. Η ουσία όμως παραμένει και πρέπει να βρούμε θεραπεία σε αυτό. Και για μένα η μοναδική θεραπεία, η μια από τις θεραπείες, πρώτα πρέπει να καθοριστεί ο κατανόμων υπεύθυνος. Εδώ δεν υπάρχει κατανόμων υπεύθυνος. Το αντίστοιχο Υπουργείο λέει έχω ένα λογισμικό πρόγραμμα, το οποίο δίνω την πληροφορία στις αρμόδιες αρχές. Το ΤΟΜ λέει ότι εγώ δεν μπορώ να αξιολογήσω και δεν μπορώ να ελέγξω τα αυτοκίνητα που είναι πέραν των ευρωπαϊκών προδιαγραφών. Από την άλλη, ο καταναλωτής, ενώ θα μπορούσε δια μιας υπεύθυνης δήλωσης κατά τη μεταβίβαση του οχήματος στον αντιπρόσωπο της εταιρείας, να λαμβάνει έτοιμο το οποίο θα παρουσιάζει στο ΤΟΜ για να γίνει εγγραφή μεταβίβαση, ούτε αυτό γίνεται. Και με όλο το σεβασμό προς τους παρόντες, θα πρέπει ήδη να μας απαντήσουν. Και όσον αφορά τη εισαγωγή των αυτοκινήτων και την ευθύνη τους, εδώ να τονίσω ότι υπάρχουν και καταγγελίες ότι εκείνοι που πάνε στις αντιπροσωπείες αυτοκινήτων για να μπορέσουν να ελέγξουν τα αυτοκίνητα τους, τους χρεώνουν από πάνω. Ναι. Κάποιοι τουλάχιστον. Εγώ έχω ένα μήνυμα ότι ζήτησε 140 ευρώ εταιρεία, η συγκεκριμένη εταιρεία, γνωστή εταιρεία εισαγωγής οχημάτων, για να ελέγξει το όχημα. Ακριβώς αυτό λέω. Λοιπόν. Ναι, παρακαλώ και από την άλλη, στο ΤΟ, τα μεταχειρισμένα αυτοκίνητα δεν είναι στο δίκτυο διανομής ενημέρωσης. Κύριε Σίκα. Αντιλαμβάνομαι τις δυσκολίες, κύριε Παρούτη. Κι εγώ. Αλλά κύριε Σίκα. Εδώ για να κάνω. Τώρα, με ρωτήσατε προηγουμένως τι θα κάνω.
Αντιλαμβάνεστε. Ναι. Έχετε ρόλο κι εσείς. Να σας απαντήσω. Και δεν θα μιλήσω κομμάτικα. Θα μιλήσω ως μέλος της νομοθετικής εξουσίας. Εμείς θα προχωρήσουμε με πρόταση νόμων την οποία έχουμε ήδη επεξεργαζόμαστε. Αλλά η ουσία δεν είναι ο βουλευτής ή η νομοθετική εξουσία να κάνει νόμους. Η ουσία είναι οι αρμόδιοι και αυτή το κράτος γενικότερα ή κάθε τότε κυβέρνηση. Να μπορεί επιτέλους να αντιλαμβάνεται πώς διορθώνουμε κάποια πράγματα. Ο ρόλος μας εμάς δεν είναι μόνο εμείς να νομοθετούμε και να κάνουμε προτάσεις νόμου. Τι προτάσεις νόμου να κάνω, κύριε Παρούτη, τα αυτονόητα. Να λέμε ότι έχουμε ένα πάρεκ σύστημα το οποίο απλώς διοχετεύουμε στα αρμόδια υπουργεία, στις αρμόδιες υπηρεσίες της πληροφόρηση, αλλά μετά δεν ελέγχω. Κύριε Σίκα, κύριε Σίκα, ένας φίλος τηλεθεατής λέει πρέπει να ρυθμιστεί νομοθετικά το θέμα, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Αλλά θα κάνετε ένα χρόνο να κάνετε νομοθεσία, καλύτερα μην την κάνετε. Κύριε Κάντε Παρούτη, την σε 2-3 μήνες τουλάχιστον. Να είμαστε καθαροί. Οι νομοθεσίες προέρχονται από την εκάστοτε κυβέρνηση. Κύριε Σίκα, μπορείτε να κάνετε, να υποβάλλετε πρόταση νόμου. Και ως δημοκρατικό σύστημα έχουμε ήδη και επεξεργαζόμαστε πρόταση νόμου. Αυτό. Η ουσία όμως δεν είναι ο κάθε βουλευτής να προβαίνει σε πρόταση νόμου. Η ουσία είναι το ίδιο το κράτος, τα αρμόδια υπουργεία και οι υπηρεσίες να μπορούν επιτέλους τα αυτονόητα. Ευχαριστώ. Δηλαδή, ανάγκωσα σήμερα ότι η αστυνομία δεν μπορεί να ελέγξει ένα αυτοκίνητο. Πού να ελέγξει έναν νήτο μηχανισμό να ελέγξει η αστυνομία, κύριε Σίκα. Μα πρέπει να του δώσουν την πληροφόρηση. Ακριβώς. Λοιπόν, κύριε Σίκα, νομοθεσία χθες. Σας ευχαριστώ πολύ. Συμφωνούμε. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ο κύριος Νίκος από τη Λεμεσό. Κύριε Νίκο, καλό απόγευμα, όσο το δυνατό πιο σύντομα. Κύριε Νίκο, ο επόμενος τηλεθεατής, παρακαλώ, Λευκωσία. Κύριε Χρήστο. Ο ίδιος. Ελάτε γρήγορα, παρακαλώ. Ναι, κύριε Παρούτη, καταρχήν συγχαρητήρια για την εκπομπή σας και τα γενέθλια της εκπομπής σας. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, εγώ μια ερώτηση θέλω να κάνω. Το αυτοκίνητο μου ήταν καινούργιο όταν το αγόρασα και φύγε ένα αυτοματικό ο αεροσακός, αλλά μου είπε ο εξάρχος μου ήταν πολύ δύσκολο αυτοκίνητο. Έτσι ένα 18 χρόνων ήταν τα κάτω, είναι τα τελευταία 10 χρόνια που εισαγόνται στην Κύπρο. Έτσι είναι. Αυτό είναι τεχνική ερώτηση. Εντάξει, να απαντήσει ίσως ο κύριος Καπετάνιος, αν μπορεί. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Χρήστο. Ο κύριος Νίκος από τη Λεμεσό. Όχι. Κύριε Καπετάνιε, πάμε και σε καταληκτικά σχόλια σιγά-σιγά. Τις πιο πολλές ενημερώσεις που έχουν, κύριε Παρότη, είναι από το 2002 και μετά. Όχι σε πολλά μοντέλα, σε αρκετά όμως. Άρα πρέπει να γίνει ο έλεγχος του συγκεκριμένου οχήματος. Με βάση το δεδομένο που υπάρχουν από τις αντιπροσωπείες. Πού μπορεί να πάει ο κύριος Χρήστος να ελέγξει? Να πάει στην αντιπροσωπεία ή να τηλεφωνήσει. Στο μηχανικό του που στο μπορεί μηχανικό να μην του, μπορεί να του ελέγξει. Μπορεί και ο μηχανικός να μπει από το σύστημα να του ελέγξει ενώ στο ίντερνετ. Είναι μέσω λογισμικού που θα ελεγχθεί, έτσι. Μάλιστα, ναι. Δεν μπορεί να φτάσει σε αυτοψία κάποιος στον αερόσακο εντός του οχήματος. Μπορεί να φτάσει, αυτό θα έλεγα και προηγουμένως, ότι δυστυχώς έχουμε τα δύο άκρα, κύριε Παρούτη. Από τη μία πλευρά έχουμε τον κόσμο ο οποίος δεν γνωρίζει τι έχει στα αυτοκίνητα του και ανησυχεί. Έχουμε τις άλλες περιπτώσεις οι οποίες ενημερώνονται και δεν κάνουν κάτι, μένουν στο περίμενε. Και έχουμε και τις άλλες δυστυχώς που είναι χειρότερες περιπτώσεις, οι οποίες πάνε στον μηχανικό του ή στον οποιοδήποτε άλλον τεχνίτη και του λένε: ξέρεις, ανάβει το λαμπάκι του αερόσακου, έχει και 2 μήνες. Και του εξηγούμε ότι μόλις αλλάξει το λαμπάκι του αερόσακου είναι πολύ επικίνδυνο, όπως οδηγούμε. Να ανοίξει ο αεροσάκος την ώρα που οδηγούμε στον δρόμο, ακόμα και αν δώσουμε μέσα σε μια λακκούβα ή σε έναν κύρτωμα. Άρα, εφόσον αυτός ο ιδιοκτήτης γνωρίζει το πρόβλημα, είναι υπόχρεος να κάνει τις κινήσεις παρακάτω. Αυτός που δεν έχει, ας το πούμε, την υποχρέωση να κάνει οτιδήποτε είναι αυτός που δεν γνωρίζει, γιατί δεν ξέρει. Πρέπει να μάθει. Και αυτό είναι το ανησυχητικό. Ακριβώς. Εδώ έχω μια περίπτωση, η κυρία Γιώτα λέει. Πήρα επιστολή από συγκεκριμένη εταιρεία, είναι συγκεκριμένη εταιρεία ευρωπαϊκή για να προσθέσω εγώ, δεν χρειάζεται να πούμε όνομα, ότι πρέπει να πάρω το αυτοκίνητό μου σε εξουσιοδοτημένο αντιπρόσωπό τους για δωρεάν αλλαγή αερόσακου, γιατί είχαν ενημέρωση ότι πιθανόν να παρουσιάσει πρόβλημα. Λειτουργεί ως ένα βαθμό το σύστημα. Εγώ δεν διαφωνώ. Η ανησυχία μας είναι για εκείνους που δεν πήραν και δεν πρόκειται να πάρουν, όπως όλα δείχνουν, ποτέ ειδοποίηση. Απορία, λέει ο κύριος Χριστάκης. Ποιος μπορεί να με διαβεβαιώσει εμένα ότι μετά το ατύχημα που είχα και το άνοιγμα του αερόσακου
δεν μου έβαλαν το συγκεκριμένο τύπου αερόσακο τακάτ. Άρα σε ένα τρακαρισμένο αυτοκίνητο μετά να του τον αντικατέστησαν με κάποιον αυτού του τύπου. Υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο. Λοιπόν, κύριε Άννινε, ο λόγος σε εσάς. Πάμε σιγά σιγά σε καταληκτικά σχόλια. Καταρχήν πρέπει να διευκρινίσω ότι δεν ξέρουμε αν έχει τακάτα αεροσάκων ταυτιού, ξέρουμε αν εμπίπτει σε ανάκληση. Συγγνώμη, επειδή το έχετε πει πολλές φορές, ναι. Επειδή η συγκεκριμένη εταιρεία, η οποία έχει κατασκευάσει εκατομμύρια αερόσακους, κάποιοι από αυτούς να μην αντιμετωπίζουν το συγκεκριμένο πρόβλημα, δηλαδή να είναι συγκεκριμένου τύπου, γι' αυτό το λέτε και το ξαναλέτε, έτσι. Το λέμε και το ξαναλέμε, διότι φωνάζουμε αυτοκίνητα για ανάκληση. Δεν τα φωνάζουμε διότι είναι ο τακάτα. Μπορεί να υπάρχει αυτοκίνητο το οποίο έχει τακάτα να μην το φωνάξει για ανάκληση. Επαναλαμβάνουμε συνέχεια του τακάτα. Μιλούμε για ανακλήσεις που έχουν σχέση με αερόσακους γενικά, ειδικά για τακάτα ή γενικά μπορεί να είναι και κάποια άλλη μάρκα αερόσακου που έχει κάποιον πρόβλημα, όχι κανένα αγκίνα αυτό που περιγράφηκε προηγουμένως. Το άλλο όμως, το σημαντικό. Κύριε Άννινε, το πρόβλημα δεν θα πρέπει λογικά να εστιαστεί σε αυτούς που προκαλούν και το μεγαλύτερο πρόβλημα, διότι οι δύο περιπτώσεις που σκότωσαν νέους ανθρώπους στην Κύπρο. Δεν νομίζω να αφισβητεί κανένας ότι είναι αερόσακος τύπου τακάτ. Εστιάζεται γι' αυτό. Όταν βγάλει ανάκληση ο κατασκευαστής, εμείς με τη σειρά μας σε γενική διανομή ακολουθούμε τη διαδικασία, φωνάζουμε, κάνουμε τη διαδικασία η οποία προβλέπεται. Το άλλο το σημαντικό, για να μην υπάρχει παρεξήγηση, τα μεταχειρισμένα αυτοκίνητα που εισάγονται από το Ηνωμένο Βασίλειο έχουν ευρωπαϊκή έγκριση τύπου. Σε συνεννόηση με το Τμήμα Οδικών Μεταφορών, εμείς φωνάζουμε αυτά τα αυτοκίνητα η γενική διανομή μας και τα εξυπηρετούν. Ένα άλλο σημείο που είναι σημαντικό είναι ότι εμείς σαν Γενική Διανομή ξέρουμε πόσα αυτοκίνητα καλέσαμε, ξέρουμε ποιες ανακλήσεις τρέχουμε, ξέρουμε πόσες επιστολές στείλαμε, ξέρουμε πόσοι δεν έχουν ανταποκριθεί και αυτή την ενημέρωση, διότι τρέχουμε πάρα πολλές ανακλήσεις, τις στέλνουμε κάθε 6 μήνες στο Τμήμα Οδικών Μεταφορών και έχει μια κατάσταση συνολική για όλους μας. Αλλά ο καθένας από εμάς έχει αυτές τις πληροφορίες. Και το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι ήταν και η ερώτηση του τηλεθεατής προηγουμένως, η παρατήρηση του. Δεν λαμβάνουμε υπόψη τις περιπτώσεις που για κάποιο λόγο αντικαταστάθηκε ο αερόσακος, έχει μπει μεταχειρισμένος, όχι καινούριος μεταχειρισμένος, και δεν είμαστε στη θέση να γνωρίζουμε κανένας από πού προέλθει αυτός ο αερόσακος. Αν αυτός ο αερόσακος βγει αυτοκίνητο που είναι κάτω από ανάκληση και μπει στο δικό μου αυτοκίνητο, δεν γνωρίζω ότι είναι στο δικό μου αυτοκίνητο. Ναι. Αυτό είναι το πλέον επικίνδυνο, δεν θα μάθει ποτέ κανένας, κύριε Άννη. Ναι. Και την όλη συζήτηση την οποία κάνουμε σήμερα, πέραν την ανάκληση των αυτοκινήτων που έχουν ευρωπαϊκή έγκριση τύπου, για την οποία παίρνουμε πληροφόρηση σε γενική διανομή, την κάνουμε για τα αυτοκίνητα που δεν έχουν ευρωπαϊκή έγκριση τύπου. Ναι. Τα οποία εξακολουθούν και εγγράφονται στην Κύπρο και υπάρχει και μάλιστα, πρέπει να το αναφέρω, μια πρόταση από το Υπουργείο Μεταφορών για να επιτραπεί η εγγραφή τέτοιων αυτοκινήτων για όλες τις υπόλοιπες κατηγορίες. Την στιγμή επιτρέπονται αυτά τα αυτοκίνητα. Συγγνώμη, έχω ένα μήνυμα, το είχα και προηγουμένως από μια άλλη τηλεθεάτρια. Λέει, εγώ έχω ένα εισαγόμενο αυτοκίνητο και τηλεφώνησα στην αντιπροσωπεία. Λέει τη μάρκα της, λέει ναι. Την εταιρεία, αλλά δεν χρειάζεται να το πούμε. Όμως η ουσία δεν είναι αυτή. Για να πω εάν έχουν πρόβλημα οι αερόσακοι. Και το πρώτο πράγμα που μου ζήτησαν ήταν να πληρώσω 160 ευρώ για να το ελέξουν, για να μου πούν. Είναι σωστό και δίκαιο αυτό? Δηλαδή, παίρνει τηλέφωνο κάποιος και λέει στην εταιρεία εισαγωγής, ξέρετε, επειδή ανησυχώ με αυτές τις συζητήσεις που γίνονται, θέλω να μου πείτε εάν το αυτοκίνητο μου έχει τέτοιο πρόβλημα. Και ζητάνε χρήματα, 160, και επειδή είναι πανομοιότυπο το ερώτημα με την προηγούμενη τηλεθεάτρια που μας πήρε να βγει, αλλά δεν βγαίνει, 140 μας είπε εκείνη. Παρακαλώ, κύριε Άννη. Το ακούσαμε και σήμερα στην Επιτροπή Εμπορίου και συγκεκριμένο παράδειγμα. Κοιτάξτε, σαν σύνδεσμος εμείς δεν μπορούμε να επιβάλλουμε σε οποιοδήποτε τι θα χρεωνεί για τις υπηρεσίες του. Η αλήθεια είναι ότι για τους περισσότερους που μας δεν χρεώνουμε για αυτόν τον έλεγχο, διότι δεν κάνουμε μόνο έλεγχο για αεροσάκων. Κάνουμε έλεγχο για όλες τις ανακλήσεις οι οποίες εκκρεμούν για το συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Δεν περιοριζόμαστε μόνο. Και εδώ είναι μόνο υποχρέωση της εταιρείας εισαγωγής από τη στιγμή που υπάρχει ανάκληση να υπομισθεί το κόστος, έτσι. Το κόστος το υπομίζεται ο κατασκευαστής. Ο κατασκευαστής, η κατασκευάστρια εταιρεία. Με την προϋπόθεση ότι η ανάκληση είναι ακόμα ανοιχτή, ισχύει για το συγκεκριμένο αυτοκίνητο και ακολουθήσουμε όλες τις διαδικασίες που ακολουθήσουμε για το ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, κύριε Άννινε. Αν μη τι άλλο, προσπαθήσαμε να φωτίσουμε κάπως. Υπάρχουν κενά. Κύριε Λουκά, ο λόγος είναι σε εσάς, νομίζω. Έτσι, κατά κλείδι, να αναφέρουμε ότι υπάρχει μια διαδικασία για τα οχήματα τα καινούργια. Για τα οχήματα τα εισαγόμενα, καλό θα ήταν ο κόσμος να απευθυνθεί στους διανομείς, στους αντιπροσώπους των οχημάτων, για να ενημερωθούν κατά πόσον
ισχύουν ανακλήσεις για το όχημα τους, αλλά αυτό δεν πάβει να είναι μια φωτογραφία και μια εικόνα της στιγμής. Δηλαδή εσείς λέτε, κύριε Λουκά, να αποταθούν τώρα από αύριο οι ιδιοκτήτες να ξεκινούν να παίρνουν τις εταιρείες. Είναι εφικτό. Εδώ διαβάζουμε μήνυμα ότι θέλουν λεφτά κάποιες εταιρείες να τους ελέγξουν το. Να τους πούνε αν το αυτοκίνητο τους διαθέτει τέτοιο προβληματικό αερόσακο. Εντάξει, στη συνέχεια διάφορα θέματα εξυπηρέτησης ή κόστους κλπ. Μπορούν να απευθυνθούν στην Υπηρεσία Προστασίας Καταναλωτή και να μας ενημερώσουν και εμάς επίσης για να μπορούμε να εξετάσουμε τα διάφορα δεδομένα. Αλλά υπάρχουν οχήματα και κατασκευαστές οι οποίοι, επειδή δεν λαμβάνουν την ενημέρωση από τις εταιρείες και θα πρέπει να κάνουν ξεχωριστή διαδικασία διερεύνησης για το όχημα, ίσως να χρεώνουν κάποιον κόστος. Αλλά και αυτό είναι θέμα εξέτασης. Υπάρχουν και άλλοι διανομείς οι οποίοι δεν χρεώνουν καθόλου για το συγκεκριμένη διερεύνηση. Και καλό θα ήταν ο κόσμος να προχωρήσει να ελέγξει τα οχήματα του. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, κύριε Λουκά. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να παρακολουθούμε και αυτό το θέμα. Κύριε Άννινε, σας ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Λουκά και κύριε Καπετάνια, για τη συμμετοχή. Αν μη τι άλλο, αρχίσαμε όλοι να υποψιαζόμαστε ότι θα πρέπει να το ελέξουμε είτε με τον ένα ή τον άλλο τρόπο το αυτοκίνητό μας σε σχέση με τους αερόσακους. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πάμε, κυρίες και κύριοι, σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Τιμές που σε κάνουν να χαμογελάς μόνο στον Παπαντονίου. Νέο δεκαήμερο προσφορών. Χοιρινή κουτάλα 4,69. Αβοκάντο 2,35. Cathedral City, τυριά τσένταρ 3,49. Χαραλαμπίδης Κρίστης, στραγγιστά γιαούρτια 1,89. Υπεραγόρες Παπαντονίου. Πάντα δίπλα σας. Η μέρα μου αρχίζει με χάδια. Καλημέρα, Φέλιξ. Χουζουρεύω κάτω από τον ήλιο. Μπράβο, Φέλιξ. Κι όταν πεινάσω, Φέλιξ, τι υπέροχο να είσαι γάτα. Η στιγμή που καταλαβαίνεις ότι δεν θα κλείσεις μάτι για τα επόμενα 5 χρόνια. Αλλά ονειρεύεσαι το μέλλον του με μάτια ανοιχτά. Γι' αυτό στη Eurolife έχεις τον άνθρωπό σου. supersportfm.com.cy. Το απόλυτο αθλητικό πόρταλ. Πλήρως ανανεωμένο και σύγχρονο. Όλες οι τοπικές και διεθνείς αθλητικές ειδήσεις. Όλο το 24ωρο. Το κορυφαίο αθλητικό πόρταλ. Με τη σφραγίδα της εγκυρότητας του πρώτου αθλητικού ραδιοφωνικού σταθμού της Κύπρου. Για να μην χάνεις κανένα γκολ, κατέβασε τώρα το application σε Android και iOS. Βρες και εσύ το δικό σου Bacteflora. Bacteflora Cranberry. Διπλή στοχευμένη δράση για αποτελεσματική προστασία του οροποιητικού συστήματος. Αγάπησε το μικροβίωμά σου. Από την Ολόνια. Μοιαζόμαστε φυσικά για σας. Just going for a break. I want to break free. Oh, hey, just a minute. I'm just going for a break. But life still goes on. Have a break. Have a Kit Kat. Έχουμε φτάσει στο τέλος, κυρίες και κύριοι. Δεν θα σχολιάσουμε εμείς. Το συμπέρασμα είναι δικό σας από αυτό που ακούσαμε στην προηγηθή σας συζήτηση. Δεν υπάρχει και τρόπος να μετικήσουμε από αυτόν τον τόπο. Αύριο, κυρίες και κύριοι, μην περιμένετε τα αποτελέσματα των Αμερικανικών εκλογών. Εμείς τα έχουμε αφήσει για μεθαύριο, ημέρα Πέμπτη. Να έχουμε ή δυνατόν μια σαφέστερη εικόνα για το ποιος κέρδισε σε αυτό το εκλογικό θρίλερ. Αύριο θα πάμε να συζητήσουμε τα μέτρα που εξήγηλε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας για την αντιμετώπιση του δημογραφικού προβλήματος.
Θα δούμε τι σημαίνει αύξηση του βοηθήματος στοχετού, τι σημαίνει επέκταση του δικαιώματος γονικής άδειας και πώς κρίνεται η μηνιαία οικονομική στήριξη των 200 ευρώ. Θα δούμε το πώς κρίνονται και πώς ανταποκρίνονται τα μέτρα για την αντιμετώπιση ενός σύγχρονου τεράστιου προβλήματος που δεν είναι μόνο κυπριακό, το δημογραφικό. Στις 8 και 10 το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του ΩΜΕΓΑ με τον Μιχάλη Παυλίδη. Καλό υπόλοιπο σε όλες και όλους.